Όλους που είστε εδώ, ειδικά σε αυτή τη κρίσιμη στιγμή που η καταστολή έχει κλιμακωθεί στη γειτονιά μας. Σε αυτό εδώ το πάνελ είμαστε κάποια μέλη της Επιτροπής για την Ανάδειξη και την Υπεράσπιση της Κοινότητας Κατοικημένων Προσφυγικών και της Συλλογικής της Μνήμης, καθώς επίσης και ένα από τα μέλη της κοινότητας. Να πούμε λίγο για τη δομή που θα έχει αυτή η συνέντευξη τύπου. Θα ξεκινήσουμε μια περιγραφή της κοινότητας των κατοικημένων προσφυγικών. Θα ακολουθήσει μια μικρή παρουσίαση της Επιτροπής που προανέφερα και στη συνέχεια θα πάρουν το λόγο τα μέλη της Επιτροπής που βρίσκονται εδώ. Και θα κλείσουμε το κύκλο των τοποθετήσεων με την τοποθέτηση της κοινότητας, του μέλους της κοινότητας, για το θέμα της καταστολής, που όπως είπαμε έχει κλιμακωθεί το τελευταίο διάστημα. Και θα κλείσουμε τη συνέντευξη με ένα κύκλο ερωτήσεων και απαντήσεων. Ωραία. Να ξεκινήσουμε λοιπόν. Εκ μέρους της Επιτροπής για την Ανάδειξη και την Υπεράσπιση των Κατοικημένων Προσφυγικών και της Συλλογικής της Μνήμης θα ξεκινήσω εγώ. Ονομάζομαι Νίκος Ολογοδρόμης και είμαι δικηγόρος και γεωγράφος, μέλος της Επιτροπής και φυσικά ένας από τους δικηγόρους της. Η Επιτροπή συγκροτήθηκε πριν από ένα χρόνο ως μια επιτροπή αλληλεγγύης προς την αυτοοργανωμένη κοινότητα των κατοικημένων προσφυγικών, η οποία δίνει ελπίδα, δρόμο και προοπτική και είναι μια γειτονιά που συνδέει το παρελθόν με το μέλλον. Θα πούμε κάποια πράγματα για την ιστορία της γειτονιάς. Η γειτονιά των προσφυγικών του Λεωφόρου Αλεξάνδρα χτίστηκε μεταξύ του 1933 και του 1936. Σύμφωνα με την αρχιτεκτονική του Bauhaus, για να στεγάσει κυρίως προσφυγικές οικογένειες από τη Μικρά Ασία. Μιλάμε για 8 κτηριακά συγκροτήματα με 228 διαμερίσματα των 52 τετραγωνικών μέτρων σε μια έκταση των 14.500 τετραγωνικών μέτρων. Στη διάρκεια ζωής σχεδόν ενός αιώνα, η γειτονιά έχει αποτελέσει πεδίο πολλών αγώνων, με αποκορύφωμα τη μάχη στα Δεκεμβριανά του 1944. Την περίοδο της Χούντας ήταν η πρώτη φορά που δημοσιοποιήθηκαν σχεδιασμοί κατεδάφισης της γειτονιάς, προκειμένου να χτιστεί το δικαστικό μέγαθος. Το σχέδιο δεν πραγματοποιήθηκε μεν, αλλά από τότε κάθε κυβέρνηση δημοσιοποιούσε και ένα νέο σχέδιο αξιοποίησης της γειτονιάς. Φτάνοντας στις αρχές του 2000, το κράτος κατάφερε να αδειάσει τη γειτονιά μέσα σε καθεστώς τρομοκρατίας, χρησιμοποιώντας τη μέθοδο της αναγκαστικής απολωτρίωσης των διαμερισμάτων. Έτσι η γειτονιά εγκαταλείφθηκε, αλλά 51 ιδιοκτήτες και ιδιοκτήτριες παρέμειναν και πάλεψαν μαζί με κατοίκους των Αδελοκήπων, αλλά και με τη στήριξη της Αρχιτεκτονικής Σχολής του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, για να καταφέρουν τελικά να κηρυχτούν από το Συμβούλιο της Επικρατείας τα κτίρια διατηρητέα και μνημεία νεότερης ιστορίας. Τα εγκαταλειμμένα κτίρια γρήγορα καταλήφθηκαν από νέους κατοίκους και το 2010 μερικοί από εκείνους τους πρώτους αυτόνομους καταληψίες συλλογικοποιήθηκαν για να δημιουργηθεί μετά από 2 χρόνια ζυμώσεων η Συνέλευση Κατοικημένων Προσφυγικών, η ΣΥΚΑΡΟ, και η Κοινότητα των Κατοικημένων Προσφυγικών. Η κοινότητα αποτελεί ένα πολύμορφο μοσαϊκό ανθρώπων από τα κάτω και έχει φιλοξενήσει, στεγάσει, θρέψει και στηρίξει εκατοντάδες ανθρώπους αυτά τα 14 χρόνια. Επίσης, δημιούργησε μέσα στο πέρασμα αυτόν τον χρόνο πλήθος δομών και υποδομών, που δημιουργήθηκαν με βάση την κάλυψη βασικών αναγκών και την επίλυση κοινωνικών προβλημάτων, τα οποία με τη σειρά τους δημιουργούνται από το κράτος, τον καπιταλισμό και το πατριαρχικό σύστημα. Η συγκρότηση κοινοτήτων δεν είναι μια εφεύρεση, είναι ο φυσικός τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι επιβίωσαν προϊστορικά και για τα περισσότερα χρόνια ως σκοπό Homo sapiens. Μέχρι τελικά και το πέρασμα στην πατριαρχία, όπου ξεκινάει με τη δημιουργία των τάξεων και της έκκλησης διακρίσης. Η ιστορία δείχνει ότι καταφέραμε και φτάσαμε μέχρι εντός είδος, γιατί συγκροτήσαμε κοινότητες όπου τα μέλη τους αλληλοπροστατεύονταν, αλληλοστηρίζονταν, μοίραζαν τις δουλειές μεταξύ τους και το κάθε μέλος είχε το ρόλο του που λειτουργούσε προθετικά και πάντα προς όφελος της κοινότητας και άρα προς όφελος του εαυτού. Οι εξουσίες το ξέρουν πολύ καλά ότι ο άνθρωπος μέσα στις κοινότητες δυναμώνει, ακριβώς επειδή δεν είναι μόνος του και απαντάει πολύ πιο εύκολα στις ανάγκες του,
ενώ ο φόβος μειώνεται γιατί όλα αντιμετωπίζονται συλλογικά. Είναι επίσης ενδιαφέρον ιστορικά ότι ενώ οι κοινότητες ήταν κάτι το φυσικό, μέσα στο πέρασμα των χρόνων με την ενδυνάμωση των εξουσιών έγιναν κάτι αφύσικο. Κάτι εξωπεριέργο και κάτι παράνομο. Το να κάνει κοινές συμφωνίες θεσμικών και ηθικών αρχών, να μοιράζει τον χώρο, τα αγαθά και τους χώρους, να συμφωνήσουν τα υπόλοιπα μέλη και οι αποφάσεις να παίρνονται από κοινού και να πραγματοποιούνται από κοινού, όλα όσα δηλαδή συνιστούν τον κοινοτισμό, παρουσιάζονται ως κάτι παράλογο. Όμως, όπως λέει και ο Εντουάρντο Γκαλεάνο, ο κόσμος από την ανάποδη επιβραβεύει ανάποδη. Υποτιμά την τιμιότητα, επικρίνει την εργασία, ανταμείβει την έλλειψη τύψεων και τρέφει τις θηριωδίες. Οι δάσκαλοι του ρίχνουν το φταίξιμο στη φύση. Η αδικία, λένε, είναι φυσικός νόμος. Η λέξη αυτονομία δεν περιέχει μόνο την έννοια αυτό, εγώ δηλαδή, αλλά και τον νόμο. Νομή, νέμο, δηλαδή μοιράζομαι. Και μάλλον, για να μιλήσουμε για αυτονομία έξω από την κοινωνική ή συλλογική ζωή, θα έπρεπε να εφεύρουμε μια άλλη λέξη. Δηλαδή, η αυτονομία του κάθε ατόμου ξεχωριστά, εξωσυλλογικά και εξωκοινωνικά είναι αδύνατη. Βρίσκεται δηλαδή σε έναν μη τόπο. Η κοινότητα μέσα στα χρόνια απαντάει στις βασικές ανάγκες, ξεκινώντας από τη στέγαση και τις δομές και υποδομές που χτίζει και αναπτύσσει. Αναφέρουμε τώρα τις δομές αναλυτικά που έχουν χτιστεί και αναπτύσσονται στην κοινότητα των προσφυγικών. Ξεκινώντας, έχουμε τη δομή παιδικού στοιχείου και αυτομόρφωσης, τη δομή βιβλιοθήκης, τη δομή σινεμά, την ομάδα αυτομόρφωσης, την καλλιτεχνική ομάδα, τη δομή λογιστικού, τη δομή συλλογικού καφενείου, τη δομή συλλογικού σκύπινγκ, τη δομή ρούχων, τη δομή φούρνου Berkin Elvan, τη γυναικεία δομή, την αντρική ομάδα για πολιτική εκπαίδευση πάνω στο έμφυλο ζήτημα, δομή υγείας, δομή ζώων, δομή φιλοξενίας συγγενών Αγίου Σάβα, δομή ίντερνετ, τεχνική ομάδα, δομή αποθήκης, δομή διεθνιστικής αλληλεγγύης και δομή νεολαίας. Ενδεικτικά να αναφέρουμε ότι η δομή φούρνου είναι η πρώτη δομή που δημιουργήθηκε και λειτουργεί από το 2014. Αρχικά λειτουργούσε μία φορά την εβδομάδα και σήμερα λειτουργεί όλες τις μέρες, φτιάχνοντας ψωμί με προζύμι, τυρόπιτες, ελαιόψωμα, λαχματζούν και κατά καιρούς διάφορα άλλα αποσκευάσματα. Είναι ένα σημείο αναφοράς για την κοινότητα και η διαδικασία με τα ζευγάρια χέρια που πλάθουν ένα κοινό ζυμάρι, εκτός από το πρακτικό κομμάτι, αποκτά και έναν ισχυρό συμβολισμό για το τι είναι η κοινοτική ζωή και το πώς οι άνθρωποι ζυμωνόμαστε στις συλλογικές διαδικασίες. Επίσης, η γυναικεία δομή της κοινότητας των κλειμένων προσφυγικών δημιουργήθηκε από τις γυναίκες και τις θηλυκότητες γειτονιάς, γυναίκες των από τα κάτω, οι οποίες αυτοοργανώθηκαν στη βάση του κοινοτικού φεμινισμού, πέρα από ηλικιακές, φιλετικές, πολιτισμικές, θρησκευτικές και πολιτικές διαφορές. Η αναγνώριση διαφορετικότητας ως ένα κομμάτι του ανθρώπου και όχι ολόκληρη η ταυτότητά του, καθώς και η συμπερίληψη της κάθε μίας και η δημιουργία της κοινής ταυτότητας μέσα από αυτές τις πολλές διαφορετικότητες, αφορά όχι μόνο τις γυναίκες της γειτονιάς, αλλά και όλη την κοινότητα και τα υπόλοιπα μέλη της. Είναι δεδομένο ότι κανείς δεν μπορεί να βασίσει την ελευθερία του πάνω στην καταπίεση των άλλων, γιατί αυτό δεν είναι ελευθερία. Για να είναι κανείς ελεύθερος, πρέπει να ζει ανάμεσα σε ελεύθερους ανθρώπους. Οπότε η γυναική απελευθέρωση είναι απαραίτητη προϋπόθεση της συνολικής απελευθέρωσης. Όπως επίσης ο αγώνας του κάθε καταπιεσμένου δεν μπορεί να παραφορά όλες και όλους μας. Έτσι η κοινότητα συμμετέχει σε αγώνες που δίνονται λίγα χιλιόμετρα πιο πέρα ή στην άλλη άκρη της γης, αναγνωρίζοντας ότι οι αγώνες είναι κοινοί. Η κοινότητα των κλειμένων προσφυγικών δεν είναι μια κλειστή κοινότητα που αφορά μόνο τους 400 και ανθρώπους της, αλλά είναι ένα παράδειγμα αυτοοργάνωσης, αλληλεγγύης και αξιοπρέπειας, που μπορεί να μεταφερθεί σε κάθε γειτονιά και αφορά τον καθένα και την καθεμιά που αντιλαμβάνεται το μέγεθος της βαρβαρότητας που ζούμε και την κλιμάκωσή της. Να δώσουμε ένα παράδειγμα ότι χαρακτηριστικά στην περίοδο του COVID, τα παιδιά παρακολουθούσαν εβδομαδιαία παιδικό σινεμά και έρχονταν και οι συμμαθητές και οι συμμαθήτριές τους, παιδιά από την ευρύτερη περιοχή των Αμελοκήπων και όχι μόνο. Επίσης, αυτή την περίοδο του εγκλεισμού και της τρομοκρατίας, η κοινότητα δεν είχε κανένα νεκρό, γιατί φρόντισε να προστατεύσει τις ευπαθείς ομάδες και δεν άφησε κανέναν και καμία μόνη. Αυτό είναι η δύναμη της κοινότητας και αυτό είναι που το κράτος θέλει να εξαφανίσει. Το κράτος, λοιπόν,
πάει για εξαφάνιση και εμείς πάμε για εμφάνιση. Στο πλαίσιο αυτής της εμφάνισης, συγκροτήθηκε πριν ένα χρόνο η Επιτροπή. Ενώ κάποια από τα μέλη μας ήδη δούλευαν από κοινού σε διάφορες δομές της κοινότητας. Κύριε έργο της Επιτροπής αυτής είναι η δημιουργία και η προώθηση καμπάνιας σε προσφυγικά. Μια καμπάνια που επιδιώκει την κοινωνική απεύθυνση για την αποδοχή της γειτονιάς τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, μέσω της παρουσίας της κοινότητας και του έργου της, καθώς επίσης και μέσω της ανάλυσης των λόγων για τους οποίους μια τέτοια κοινότητα αγώνα πρέπει να παραμείνει ζωντανή και να μην λαιλατηθεί η ιστορική αυτή γειτονιά. Κύριο μέλημα της καμπάνιας είναι να καταστήσει σαφές πως ό,τι δεν αντιστέκεται, εκτοπίζεται ή πολιτοποιείται. Ενώ όποια αντιστέκονται έχουν την πιθανότητα μιας νίκης ή την ικανοποίηση ενός αξιοπρεπούς αγώνα. Στην Επιτροπή συμμετέχουν νομικοί, πολιτικοί μηχανικοί, αρχιτέκτονες, πολεοδόμοι, ιστορικοί, γεωγράφοι, εκπαιδευτικοί, ψυχίατροι, ψυχοθεραπευτές, οικονομολόγοι, δουλεύοντας από κοινού για τις ανάγκες της κοινότητας. Μετά λοιπόν από αυτή την παρουσίαση της κοινότητας και της Επιτροπής, θα δώσουμε τον λόγο σε όσα από τα μέλη της Επιτροπής, ξεκινώντας δηλαδή από τα μέλη της Επιτροπής που είναι εδώ, για να μιλήσουμε πιο αναλυτικά για την από κοινού τους δουλειά με την κοινότητα. Θα δώσουμε το λόγο στον Λικούρδο, τον Λικούρδο Καρατζαφέρη, ψυχίατρο μέλος της πρωτοβουλίας ΨΥ, ένα πολύ όμορφο κίνημα για την ψυχική υγεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Δεδομένου ότι και μόνο η παρουσία μου εδώ θεωρώ ότι είναι για μένα τον ίδιο μια διαφορετική πράξη. Μιλώντας ως εκπρόσωπος της πρωτοβουλίας, θα ήθελα καταρχάς να πω ένα σύντομο χρονικό της συνεργασίας αυτής, η οποία ξεκίνησε πριν 4 χρόνια. Έπειτα από ένα, αυτό που είναι τυχαίο, ένα γεγονός που έχει προκύψει εδώ στα καθημερινά μουσουλικά, με αφορμή τη δυσκολία που προέκυψε με ένα πρόσωπο το οποίο δυσκολεύτηκε πάρα πολύ, αυτό που είναι ένα πρόβλημα ψυχικής υγείας, και μας έφερε σε πρώτη επαφή με τα μέλη της πρωτοβουλίας και από εκεί και πέρα ξεκίνησε μια πιο σταθερή και μόνιμη συνεργασία που φτάνει πλέον τα 3,5-4 χρόνια. Να πω ότι τα προσφυγικά για μας αποτελούν μια απάντηση για το πώς μπορεί να υφίσταται οι κοινότητες στο σήμερα, χτίζοντας τη ζωή μας μακριά από δωρεματικές και θρησκευτικές λογικές. Και βρίσκουμε εδώ σε αυτή τη γειτονιά χώρο και θέση άτομα που αποκτούν ενεργό ρόλο, άνθρωποι που δεν μπορούν και δεν θέλουν να προσαρμοστούν στα κυρίαρχα παραγωγικά πρότυπα. Πού όμως νιώθουμε ότι κάπως συναντηθήκαμε. Υπάρχει ένα κυρίαρχο μοτίβο στο τι θεωρείται δουλειά ενός επαγγελματία ψυχικής υγείας. Τι πρέπει να κάνει ένας ψυχολόγος, τι πρέπει να κάνει ένας ψυχίατρος. Νομίζω τόσο όσο εμείς μιλώντας ως πρωτοβουλία, αλλά και εδώ συναντιούνται μια μεγάλη ρήξη. Είναι μια ρήξη που θα ξεκίναγα να πω ότι αφορά την αντιμετώπιση των προβλημάτων από μια συλλογική τοποθέτηση, όπως γίνεται εδώ, έναντι μιας κυρίαρχης ατομικής τοποθέτησης. Αυτό που σου λέει δηλαδή ότι τα προβλήματα είναι ατομικά και ενίοτε αναλογιστικά και εντάσσονται στην ψυχολογία έναν ανατοματικό ψυχισμό ή στη βιολογία ενός ατόμου. Αντίθετα, τόσο εμείς όσο και εδώ πέρα, έμπρακτα και όχι στα λόγια, οι άνθρωποι αναζητούμε το συλλογικό με τις συλλογικές εκείνες διαδικασίες μέσα από τις οποίες αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα που αναπτύσσονται και βέβαια την συλλογική ευθύνη που έχουν αυτά. Είναι κυρίαρχη κουλτούρα, έγινε κάλπα σε την περίοδο του κορονοϊού, της ατομικής ευθύνης και πιστεύουμε βαθύτατα ότι ενοχλεί την κοινότητα, επειδή ακριβώς έρχεται σε κόντρα με αυτή την κυρίαρχη ιδεολογία της ατομικής ευθύνης. Αναφέρθηκε και πιο πριν πως η αυτονομία, θα διαβάσω πάλι λίγο, δεν περιέχει μόνο την έννοια αυτό, εγώ, αλλά και το νόμο, νομή, νέμο, μοιράζομαι. Δηλαδή, με λίγα λόγια, η αυτονομία δεν είναι ένα ατομικό φαινόμενο, δεν είναι ατομική ιδιότητα. Είναι κάτι που περνά άμεσα μέσα από την ελευθερία μας και την ανεξάρτησή μας με τον άλλον. Άρα, εδώ πέρα, μιλάμε για σύμπραξη. Δεν μιλάμε για κάποιον που έρχεται απ' έξω και λέει με τις ιδέες του, ο ψυχολόγος, ο ψυχίατρος, ο επαγγελματίας, που έχει σίγουρα πολύ χρήσιμες γνώσεις, αλλά αφορούν μια σύμπραξη με τους ανθρώπους, με το πάσχο υποκείμενο, με το πάσχο τα άνθρωπα.
Άρα δεν είναι μια από τα πάνω επίλυση. Δεν έρχονται εδώ πέρα ψυχίατροι, ψυχολόγοι να πούνε καν αυτό. Αλλά είναι μια διαλεκτική σχέση ανάμεσα στον επαγγελματία ψυχικής υγείας και τον άνθρωπο που φέρει. Και ο άνθρωπος επαγγελματίας ψυχικής υγείας έχει από πίσω του ένα δίκτυο, όπως έχει και ο άνθρωπος εδώ πέρα που πάσει. Άρα δεν είναι ο επαγγελματίας ένα μοναχικό πλάσμα, ένας ειδικός, ο οποίος έρχεται με την αυθεντία του και λέει: έλα εδώ, αυτό είναι το πρόβλημά σου, πάρε αυτό το φάρμακο. Αλλά έχει ένα δίκτυο ανθρώπων πίσω του, κοινωνικές σχέσεις, πολιτικές σχέσεις. Και ο άνθρωπος που έχει εδώ τη δυσκολία έχει επίσης κοινωνικές σχέσεις εδώ πέρα. Θα πω ένα παράδειγμα που αποτελεί και το παράδειγμα με το οποίο συσπήνησε κάπως η συνεργασία μας. Άρα, η αναζήτηση των παρεμβάσεων, και αυτό νομίζω διακατέχει πολλά από τα εγχειρήματα τα οποία έχουμε γνωρίσει εδώ πέρα. Από το ζήτημα του ψωμιού, το ζήτημα του ψωμιού το είπαμε, δεν είναι απλά δύο χέρια που ζυμώνουν. Ζυμώνουν πολλά χέρια εκείνη τη στιγμή το ψωμί. Έτσι λοιπόν και η συνάντηση με τον Πάσχοντα είναι μια σχέση που ζυμώνονται πολύ. Και ο επαγγελματίας ζυμώνονται μέσα από αυτή τη σχέση. Άρα η αναζήτηση ολιστικών και πολύπλευρων απαντήσεων είναι κάτι που έρχεται διαμετρικά αντίθετα με την κυριαρχική κουλτούρα που σου λέει αναλογιστικά κλείνει το πρόβλημα. Κάτι σου λέει. Πλέον, θα λένε, είναι μια νευροεκφυλιστική νόσο του κεφάλου. Εκεί έχουν πάει τα ζητήματα πλέον. Λέγανε συχνά από την Κατερίνα τη Μάτσα και το 18, αν το μάθαμε, την παράδοξο τρόπο που έχουν οι άνθρωποι να επιβιώνουν, ακόμα και με την εξαρτησία, να δούμε του παράδοξου τρόπου που έχουν οι άνθρωποι να επιβιώνουν. Αλλά αυτό πρέπει να του αναγνωρίσουμε ω ανθρώπου και όχι απλά ω ασθενεί. Αυτό γίνεται εδώ πέρα. Αυτό μάθαμε εμεί στη χρόνια 4 που είμαστε εδώ πέρα. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν βλέπουν την παράδοξη συμπεριφορά ω πρόβλημα, αλλά ω μια προσπάθεια του ανθρώπου να επιβιώσει. Ερχόμαστε κοντά του γιατί είναι έμπρακτη εφαρμογή. Δεν μα ενδιαφέρουν τα λόγια. Δεν μας ενδιαφέρει. Σχέδια έχουμε ακούσει πολλά. Έχουμε ακούσει για πολιτιστικές συνταγογραφήσεις, για την ίσο του πολιτισμού στην ψυχική υγεία, για 1002 προγράμματα. Τα οποία στην καλύτερη των περιπτώσεων μπορεί κάποιο να έχει την πρόσβαση και συχνά επαμοιβή σε έναν ψυχολόγο ή ψυχοθεραπευτή. Η ανάδειξη των κοινωνικών πολιτικών ριζών που έχουν τα προβλήματά μας. Αυτό γίνεται εδώ. Δεν είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει κατάθλιψη, ένα βιολογικό ελάττωμα, μια διαταραχή της σερωτονίνης, αλλά είναι ένας άνθρωπος που έχει μια ιστορία. Η ιστορία του αυτή συναντιέται, όπως λένε και στο 18, με τις δικές του κρίσεις, τις κοινωνικές κρίσεις και ευρύτερα τις κρίσεις που συμβαίνουν μέσα στο πολιτικό στερεό και έτσι προστατεύεται. Αναφέρθηκε το παράδειγμα του COVID, πώς προστατεύεται. Είναι μια σύγκρουση, εκεί συναντιόμαστε με τα προσφυγικά, της διαλεκτικής και του διαλόγου. Ο διάλογος, έλεγε κάποιος, είναι μια πράξη αγάπης. Είναι μια πράξη αγάπης. Αφήνει ανοιχτή τη δυνατότητα του ανθρώπου να συνδιαλέγονται ως έλογα όντα και όχι όπως προανέφερα ένας μονόλογος των ειδικών. Και τέλος, μάλλον όχι τέλος, αλλά πολύ κοντά σε αυτό που λέει ο Ντεόκος Γαλεάνο, επιστρέφει την αδικία όχι στον άνθρωπο. Ενάντια σε αυτό το μοντέλο που κυριαρχεί τα τελευταία 300-400 χρόνια περίπου, ο άνθρωπος για τον άνθρωπο λίγο. Η αδικία είναι στη φύση. Είναι στη φύση. Η εκμετάλλευση είναι στη φύση. Αυτά διδάσκονται στα παιδιά στο σχολείο σήμερα. Ο άνθρωπος επιχειρηματίας, από αυτά υποφέρεται. Κοντά στην παραδοσιακή κυρίαρχη ψυχιατρική που δένει, έρχεται τώρα η μεταμοντέρνα, η καινούργια που σου λέει πρέπει να κάνεις την καλύτερη επιλογή. Παραλύουν οι άνθρωποι. Να διαλέξουν την καλύτερη γυναίκα, την καλύτερη δουλειά, το καλύτερο τέτοιο. Επιχειρηματίες παντού. Πώς θα κάνουν την καλύτερη απόφαση, ακόμα και αν είσαι εργάτης. Άρα λοιπόν είναι να επιστρέψουμε λίγο να ονειρευτούμε. Να ονειρευτούμε εκεί που ένας άλλος κόσμος όχι μόνο είναι εφικτός, αλλά είναι και υπαρκτός. Ή τέλος πάντων μπορούμε να ζητήσουμε την ύπαρξή του, να υπάρχει εδώ σήμερα σε αυτή τη κοινωνία, και αν δοθούν οι συνθήκες οι κατάλληλες, κοινωνικές και πολιτικές, εκεί μπορεί να ανθίσει. Έλεγα να σας πω λίγο ένα παράδειγμα, και με αυτό λιγάκι θα συντομεύσω. Θα το διαβάσω όπως είχε, το είχαμε καταγράψει σε μία από τις στα δίχρονα τέλος πάντων του απολογισμού μας αυτής της συνεργασίας. Λέμε τότε, πριν 1,5 χρόνο, όταν μια προσφύγησα με μια ζωή χτισμένη πάνω να διαθέσει μείωμα οδύνης από τη χώρα προέλευσή της μέχρι εδώ, όπου η μόνη στήριξη που βρίσκει είναι στην κοινότητα των προσφυγικών μένει τελείως μόνη, κινδυνεύοντας να χάσει και τα δύο παιδιά της, κάνει διαδοχικές απόκρισεις αυτοκτονίας, μετά τις οποίες ακολουθεί νοσηλεία. Τι ακούστηκε, το ακούσαμε αυτό στο ψυχιατρίο. Για αυτές τις απόκρισεις είναι χειριστική. Κάτι θέλει να κερδίσει, κάτι θέλει να πάρει. Το κράτος είναι επίπεδο, αυτό είναι πολύ συχνά. Δυστυχώς το λέμε και μεταξύ μας πολλές φορές οι άνθρωποι. Είναι χειριστικός αυτός που θέλει να κάνει ένα απόκριση, αγνοώντας ότι είναι ένας άνθρωπος σε κρίση, ένας άνθρωπος που συνήθως, όπως έλεγε ένας εξαιρετικός άνθρωπος, πολλές απόπειρες, έλεγε ότι εγώ έκανα απόπειρες και έλεγε εμένα ήταν μια προσπάθειά μου
να αλλάξει κάτι, σε κάτι που ήταν άδικο. Την ίδια στιγμή νιώθα πολύ αδύναμος. Πού λοιπόν αυτή η γυναίκα ζητάει την αλλαγή, πού νιώθει αδύναμη, ανοίγει μια κουβέντα, δεν είναι το πρόβλημα στο μυαλό της, στην ψυχολογία της, η φυσική γυναίκα, η καμέλα, να πάρει λίγο σερωτονίνη, να πάρει και αυτά. Τα φάρμακα είναι χρήσιμα, δεν είναι για πέταμα. Αλλά τι άλλο υπάρχει πέρα από τα φάρμακα. Δηλαδή ουσιαστικά της λέει να κάνει μια πράξη δίθεν, ακυρώνοντας την ίδια της την εμπειρία. Αυτό λοιπόν που αδυνατεί να κατανοήσει ο κυρίαρχος ψυχιατρικός λόγος είναι ότι η ματέωση και το αμετάκλητο αδιόξοδο που βιώνει ένα άτομο, που εμπειρίες στη ζωή σου του έχουν οδηγήσει σε σημείο να του έχει σβήσει όποια ελπίδα στο μέλλον, που είναι ο φέρον οργανισμός της ανθρώπινης ύπαρξης, έτσι ώστε να πάρει πια το μέλλον να ανοίγει το στην προοπτική ζωή. Όταν δηλαδή το μέλλον κλείνει, τότε ο αβίωτος πόνος αναζητεί και πιέζει για διεξόδους. Και αυτή μπορεί να είναι η αυτοκτονική σκέψη, η ιδέα θανάτου, η αυτοκτονική σκέψη, ακόμα και η απόπειρα. Η απάντηση στο πρόβλημα εδώ πέρα δεν ήταν τα φάρμακα ή δεν ήταν τουλάχιστον μόνο το να πάρει λίγα φάρμακα. Αλλά το γεγονός ότι ο επαγγελματίας ψυχικής υγείας συναντήθηκε με την κοινότητα. Επικέντρωσε στην κοινωνική πηγή του προβλήματος, στη διαδικασία που θα οδηγούσε στην ανάληψη της επιμέλειας των παιδιών της γυναίκας. Πράγμα που έγινε, όχι εύκολα, αλλά έγινε. Με τη διαρκή συμμετοχή στις νομικές και θεσμικές διαδικασίες όλης της κοινότητας, ή τέλος πάντων το μελό της κοινότητας που ήταν πιο κοντά και μπορούσαν να ανταποκριθούν. Που όλη όμως η κοινότητα γνώριζε. Δηλαδή δεν φτάνει μόνο που ήταν κάποιοι άνθρωποι, ήταν ενήμεροι εκεί γύρω. 3-4 ήταν πιο κοντά, αλλά υπήρχαν άνθρωποι γύρω-γύρω που ήταν ενήμεροι. Και έτσι έγινε κατανοητή ανάληψη επιμέλειας. Και μετά από λίγο καιρό, όχι μόνο δεν χρειαζόταν πια κανένα ψυχοφάρμακο, αλλά έγινε δυνατή και μια επανεκκίνηση για αναζήτηση νέων προοπτικών ζωής. Αυτό, το ότι δεν είναι ένας μοναχικός επαγγελματίας και απ' την άλλη ένας άρρωστος άνθρωπος, είναι χειραφετικό και για τις δύο πλευρές. Ενδυναμωτικό. Σε αλλάζει, σε μεταμορφώνει. Σου λέει ότι δεν είσαι μόνο σε δίκτυο, σε χιλιάδες πίσω σου. Είναι πολύ ακόμα μαζί σου. Και σπάει έτσι και το, πώς έλεγε μια φύση από εκεί και το περίοδο του κορονοϊού, εμβόλιο για τη μοναξιά υπάρχει. Έτσι λοιπόν θα κλείσω με αυτό το σημαντικό ρόλο σε όλο αυτό έπαιξε σε αυτή την τετραετή μας παρουσία, η δράση στα προσφυγικά, η δράση μας στα προσφυγικά, η διαρκής επικοινωνία και οι συζητήσεις με την ομάδα εργασίας, όπως αποκαλείται, της κοινότητας και με άλλα μέλη της συνέλευσης, καθώς και γενικά με τους κατοίκους του χώρου. Για ενημέρωση, ανταλλαγή απόψεων, ανάδειξη των προβλημάτων και των δυσκολιών της καθημερινότητας και των εθνικών ζώων στην ψυχική υγεία. Άνοιγμα των ζητημάτων που έχουν να κάνουν με τις επίλες εκδηλώσεις του ψυχικού πόνου. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι. Πήγανε, νοσηλευτήκανε, δεν υπήρχαν άλλοι διέξοδοι. Αλλά όταν γυρίσανε, βρήκαν τα σπίτια τους βαμμένα. Σπίτια εγκαταλειμμένα, σπίτια που εκείνη τη στιγμή οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να φροντίσουν. Υπήρχαν άνθρωποι κάποιοι που γύρισαν και τα φρόντισαν. Αυτό που για μένα το έζησα όταν πέθανε ο πατέρας μου και βρήκα το σπίτι έτοιμο για το κηδεία. Φανταστείτε το αυτό. Να απλώνει και να ανθίζει σε μια κοινότητα. Να μην είναι μια απλή πράξη της γειτονιάς μόνο της γειτόνισσας, που τέτοιες παραδόσεις μπορεί να υπάρχουν ήδη, αλλά αποκτά κοινωνικό νόημα και βέβαια αποκτά πολιτικό νόημα γιατί αναδεικνύει την αδικία επιστρέφει πίσω από εκεί που έρχεται. Δεν είναι δηλαδή ατομικό πρόβλημα, όπως η κυρία ψυχολογικοποιημένη και ψυχιατρικοποιημένη κουλτούρα μας μαθαίνει, το πρόβλημά μου είναι εγώ ή κάπου μέσα μου, αλλά είναι κοινωνικά και πολιτικά τα προβλήματα. Για να δημιουργηθώ λοιπόν τα λόγια μια συντρόφισσα, εδώ πέρα ένα που διακυβεύεται είναι η διαλεκτική σχέση ανάμεσα στους ανθρώπους που πάνε να προσφέρουν, είναι επαγγελματίες ψυχικής υγείας, μεταξύ των άλλων, και σε αυτό που μπορεί να λάβει μια βοήθεια. Ή με άλλα λόγια, δεν φυτρώνουν όλα, έλεγε μια συντρόφισσα εδώ τα προσφυγικά, τα τριαντάφυλλα στην άμμο. Είναι η σχέση του τριαντάφυλλου με το χώμα και θέλει δουλειά και το τριαντάφυλλο και το χώμα. Αυτή τη διαλεκτική σχέση δεν τους αρέσει. Πουλάει πιο πολύ και έχει κέρδος να σου δίνουν από τα πάνω, ακόμα και αν έρθει με έναν αλγόριθμο, αν έρθει με έναν εξεπιετισμό, να γκρεμίσουμε κτίρια για να φτιάξουμε κτίρια. Οπότε με αυτό εδώ το τελειώσω και νομίζω κοντά μας. Να ευχαριστήσουμε τον Υπουργό. Να μείνουμε στο πεδίο της ψυχικής υγείας και όχι μόνο βέβαια και να δώσουμε το λόγο στην κυρία Κατερίνα Μάτσα, ψυχίατρο, συγγραφέα, πρώην διευθύντρια της μονάδας απεξάρτητων 18 άνων. Ναι. Λοιπόν, να ζητήσω ένα συγγνώμη επειδή μου έλεγε η Κατερίνα πριν ότι θα είμαστε παρόντες στη ζωή που μας καλούσε σε πολλά μέτωπα. Εγώ 9 η ώρα θα χρειαστεί να φύγω. Να ζητήσω συγγνώμη και πάλι μου να ευχαριστώ. Έτσι, οπότε η καρδιά μου θα είναι, η μισή καρδιά θα είναι εδώ. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους εμάς που είμαστε μέρη της Επιτροπής το να επικοινωνήσουμε μαζί σας για να
μεταφέρετε ένα μήνυμα στην κοινωνία τι σημαίνει αυτή η κοινωνική ζωή. Προσωπικά είμαι περίπου 13 χρόνια σε μια άλλη αυτοοργανωμένη δομή, δηλαδή μετά από τη συνταξιοδότησή από το ΕΣΥ το άνω, εργάζομαι σε κοινωνικά ιατρία. Και τα κοινωνικά ιατρία είναι αυτοοργανωμένες δομές που χρονολογούνται από την εποχή των μνημονίων. Την εποχή δηλαδή που ούτε οι φτωχοί, οι άνεργοι, οι πρόσφυγες είχαν κάποια περίφραση, δεν είχαν δικαίωμα. Υπήρχε πάρα πολύ φτώχεια και πάρα πολύ δυστυχία. Και δημιουργήθηκαν αυτές οι δομές, οι οποίες είχαν ένα διπλό στόχο. Και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, γιατί κάπου συναντιόμαστε και με τη ζωή έτσι όπως οργανώνεται εδώ μέσα. Το πρώτο ήταν να προσφέρουμε φροντίδα υγείας στους ανθρώπους που το σύστημα υγείας τους έδιωχνε, τους απέριπτε, και το σύστημα το έκανε γιατί η ιατρική πια, το επιστημονικό μοντέλο της ιατρικής που κυριαρχεί, είναι η ιατρική για το κέρδος. Δεν είναι καν η ιατρική της υγείας, όπως ήταν τα πρώτα χρόνια μετά τον πόλεμο, ούτε πιο πριν από τον πόλεμο η ιατρική της ασθένειας. Είναι η ιατρική για το κέρδος, η μάνατζερ και η διάβρωση των σχέσεων του γιατρού με τον ασθενή μέσα από την φοβερή εμπορευματοποίηση που υπάρχει, που κυριαρχεί σε όλα τα επίπεδα. Αυτές οι αυτοοργανωμένες δομές υγείας, ενάντια σε αυτό το πνεύμα της εμπορευματοποίησης και της αντίληψης που καλλιεργείται συστηματικά και σε αυτό, οι φαρμακευτικές εταιρείες και το πανεπιστήμιο, ο ακαδημαϊκός κόσμος, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο ότι ο ιατρός κατέχει τη γνώση και συμπληρώνει βέβαια όταν στην παρέχει. Αυτό θα πρέπει να σπάσει. Και στα κοινωνικά ιατρία, σε αυτές τις αυτοοργανωμένες δομές, δεν υπάρχει ιεραρχία, δεν υπάρχει οι σχέσεις από τον ανώτερο, τον διευθυντή και κάτω. Είναι ισότιμες οι σχέσεις, είναι οριζόντιες οι σχέσεις και είναι μέσα από τις συνελεύσεις, όπως γίνεται εδώ, στις οποίες συμμετέχουν όλοι, παίρνονται αποφάσεις. Αποφάσεις που έχουν σαν στόχο να μεταφέρουν στη γειτονιά, στην κοινότητα όλη γύρω, το τι γίνεται και τι μπορεί να γίνει, όχι μόνο στα θέματα της υγείας, αλλά στα θέματα που αφορούν τη ζωή τους. Θέματα πολιτικά, θέματα κοινωνικά, θέματα πολιτιστικά, και όπου ο στόχος είναι να συμμετέχει όλη η κοινότητα, όχι μόνο όσοι απασχολούνται στο κοινωνικό ιατρείο. Το πρώτο λοιπόν ζήτημα ήταν ότι εμείς προερχόμασταν σαν κοινωνικό ιατρείο από αγώνες με βάση αυτή την αντίληψη της υγείας και της κοινότητας. Και στην κλινική μας δουλειά είχαμε βασικά ανθρώπους καταδεγμένους, φτωχούς, μετανάστες και πρόσφυγες. Και έχουμε ακόμα ανθρώπους δηλαδή που δεν έχουν στον ίδιο μοίρα. Η κατάρρευση του ΕΣΥ δεν είναι τυχαίο ζήτημα και δεν είναι θέμα Άδωνη. Ο Άδωνης βέβαια είναι μια ακραία περίπτωση χυδαιότητας, αλλά η νεοφιλελεύθερη πολιτική για την υγεία έχει σαν βασικό της στοιχείο την κατάρρευση του δημόσιου συστήματος υγείας. Αυτό που ετοιμάζουν τώρα με νόμο, πρόκειται να έρθει αυτές τις μέρες, είναι να μην υπάρχει ούτε δημόσια ψυχική υγεία, ούτε δημόσια απεξάρτηση. Όλα ιδιωτικά, που σημαίνει φτωχή στον δρόμο. Και οι εξαρτημένοι, όχι μόνο στον δρόμο, αλλά και στα υποκατάστατα πριν πετάνε στον δρόμο. Αυτή η κατάσταση έχει ευαισθητοποιήσει πάρα πολλούς ανθρώπους και έχει διαμορφώσει ένα κλίμα
όπου στο κοινωνικό ιατρείο λειτουργούμε με τη λογική που ανέλησε πριν ο Υπουργός, ότι η ψυχική διαταραχή, για παράδειγμα, δεν είναι συνέπεια ούτε των πολιτείων, ούτε κάποιων συνάψεων στον εγκέφαλο, έχει μια κοινωνική βάση, υπάρχει μια κοινωνική παθολογία που αποτυπώνεται στον πολύ ευαίσθητο ψυχισμό των ανθρώπων, που είναι ευαίσθητος, γίνεται ευάλωτος, γιατί ακριβώς η κοινωνία είναι σε κρίση. Γιατί αυτός ο άνθρωπος ζει μέσα σε όρους ζωής που είναι αβίωτοι, που δεν του επιτρέπουν να νιώθει κάποια ασφάλεια για τη ζωή του, ότι αύριο θα έχει δουλειά, ότι αύριο θα μπορεί να σπουδάσει το παιδί του, να το βάλει στο φροντιστήριο, ότι θα μπορεί να υπάρχει. Καλλιεργείται συστηματικά ο φόβος, η ανασφάλεια και η αίσθηση ότι ο καθένας πρέπει να τα βγάλει πέρα μόνος του. Αυτό που έλεγε η Θάτσερ. Είσαι φτωχός, φταίς εσύ που είσαι φτωχός. Είσαι άνεργος, είσαι κακός επιχειρηματίας του εαυτού σου. Και από αυτή την άποψη υπάρχει πάρα πολύ καλλιεργημένο, θα τα πει η Δίνα Ιρέβα, το πώς η ιδεολογία αυτή αναπαράγεται διαρκώς και μέσα από το εκπαιδευτικό σύστημα, η οποία ενοχοποιεί τους ανθρώπους, το ακούσαμε από το Μητσοτάκη κατά κόρο στη διάρκεια της πανδημίας, για την ατομική ευθύνη. Όλα είναι ατομική ευθύνη, δεν υπάρχει συλλογική ευθύνη. Η δουλειά λοιπόν σε ένα χώρο υγείας είναι να μπορέσει να κάνει τους ανθρώπους να καταλάβουν ότι δεν φταίνε αυτοί για το πρόβλημά τους, ότι τα προβλήματα τα ψυχικά έχουν πάρα πολλούς συντελεστές και πρέπει να διερευνώνται και η αντιμετώπιση τους δεν είναι θέμα φαρμάκων. Τα φάρμακα είναι μόνο για τις επίγουσες περιπτώσεις, για δύσκολες περιπτώσεις και μόνο κατά δεύτερο λόγο, βοηθητικά εργαλεία. Το κύριο εργαλείο είναι αυτή η σχέση θεραπευτική, η οποία αναπτύσσεται μέσα σε συγκεκριμένους όρους. Και βεβαίως χωρίς εμπορευματοποίηση. Στα κοινωνικά ιατρεία κανείς δεν πληρώνει ούτε τις υπηρεσίες που δέχεται, ούτε τα φάρμακα. Και κανένας που εργάζεται εκεί δεν πληρώνει. Η σχέση λοιπόν, η θεραπευτική, που είναι μια πολύ ουσιαστική ανθρώπινη σχέση, είναι αυτή που θα βοηθήσει τον άνθρωπο να σταθεί στα πόδια του. Και αυτή χρειάζεται προϋποθέσεις. Όταν τα προσφυγικά, η κοινότητα των προσφυγικών, απευθύνθηκε για διάφορες περιπτώσεις στο κοινωνικό ιατρείο και ήρθαμε σε επαφή και είδαμε πώς είναι οργανωμένη εδώ η ζωή, διαπιστώσαμε ότι αυτό που προσπαθούμε στο κοινωνικό ιατρείο γίνεται έχοντας δώσει έμφαση στην οργάνωση του τρόπου ζωής εδώ σε δύο παράγοντες. Ο ένας παράγοντας ήταν η συλλογικότητα και ο άλλος παράγοντας ήταν η κοινή δράση. Συλλογικά αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι τα προβλήματα και κινούνται μαζί, μοιράζονται τις αγωνίες, τις χαρές, τη ζωή τους και μαζί ψάχνουν για λύσεις και προσπαθούν να τις κάνουν πράξη. Το ζήτημα δηλαδή του μαζί, της αλληλεγγύης, κανένας μόνος του, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή των προσφυγικών. Και έτσι αποκτήσαμε μια σχέση η οποία αναπτύσσεται ακόμα περισσότερο. Και μας κάνει να είμαστε πάρα πολύ αποφασισμένοι σαν δίκτυο αλληλεγγύης κοινωνικών ιατρίων να προχωρήσουμε παραπέρα αυτή τη συνεργασία. Γιατί ξέρουμε ότι έχει ένα πολιτικό χαρακτήρα η δίωξη των προσφυγικών. Καθαρά πολιτικό χαρακτήρα. Υπάρχει το θέμα της ανάπλασης και της διπλής ανάπλασης, δηλαδή πολύ μεγάλα κεφάλαια παίζονται, πολλοί προσπαθούν να αντιμετωπίζουν και ο προηγούμενος δήμαρχος και δεν ξέρω τώρα τι γίνεται στην δημαρχία, εν πάση περιπτώσει πολλά τα λεφτά. Αλλά δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος. Πιστεύω ότι υπάρχουν άλλες δύο διαστάσεις που πρέπει να τους δούμε. Ο άλλος είναι ότι εδώ οργανώνεται μια κοινωνική ζωή σε σύγκρουση με την κανονικοποιημένη
ζωή της παρέτησης του κάθε ατόμου ξεχωριστά, που ζει με την αντίληψη ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα και κυριαρχούν οι αδυναμίες, η ανασφάλεια, ο φόβος. Και ο φόβος είναι τεράστιο όπλο στα χέρια της βιοεξουσίας. Γιατί καθυλώνει τον άνθρωπο. Τον κάνει να αισθάνεται ένα σκουπίδι που δεν αξίζει τίποτα. Και δεν μπορεί να έχει καμία επίδραση στην ζωή του και στη ζωή της κοινωνίας συνολικά. Είναι ένας άλλος τρόπος και κοινωνικοποίησης των παιδιών. Υπάρχει σχολείο, υπάρχουν παιδικές χαρές, φτιάχνονται πάρα πολλά πράγματα εδώ, όλα συλλογικά. Μια άλλη νοοτροπία αναπτύσσεται, αλλά πέρα από αυτό υπάρχει και ένας τρίτος λόγος που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικός. Εδώ δίνεται μια ιδεολογική μάχη τεράστιας σημασίας. Γι' αυτό είναι στόχος αυτό. Γι' αυτό γίνονται οι επιδρομές της αστυνομίας, γι' αυτό γίνεται αυτό το έγκλημα να τρομοκρατούν ένα 15χρονο παιδί, να το κουβαλάνε πίσω από την γαδά και να το απειλούν και με βιασμούς και με ό,τι φανταστείτε για να το διαλύσουν σαν προσωπικότητα. Γιατί η ιδεολογία που αναπτύσσεται εδώ είναι σε σύγκρουση με την κυρίαρχη ιδεολογία. Θα με ρωτήσετε, και αυτό έχει μια σύγκρουση στην κοινωνία. Είναι ένα νησί στο οποίο γίνονται πολύ σημαντικά πράγματα. Πιστεύω καταρχήν ότι δεν είναι η μόνη αυτοοργανωμένη δομή. Δεν μαθαίνουμε τι γίνεται μέσα στην κοινωνία, αλλά υπάρχουν πολλές αιστείες αντίστασης στο κυρίαρχο ιδεολογικό κλίμα, στην κυρίαρχη πολιτική, στην αστυνομοκρατία. Πολλές αιστείες αντίστασης και στην Αθήνα και στην επαρχία. Κυρίως από νέους ανθρώπους. Γιατί δεν αντέχουν οι νέοι αυτή την ιδεολογική καθήλωση. Τα δεσμά που βλέπονται σε βάρος της ποιότητας της ζωής τους, σε βάρος της αξιοπρέπειάς τους. Είναι λοιπόν, αλλά πολύ σημαντικό, αυτό να γίνει γνωστό στην κοινωνία και έτσι και πολλές άλλες αιστείες αντίστασης να έρθουν στην επιφάνεια, να έρθουν σε γνώση όλων των ανθρώπων και να τους κινηθούν πολύ. Γιατί περνάμε μια πολύ μεγάλη κρίση και εγώ σαν ψυχίατρος θέλω να πω κάτι, το λέω πολύ συχνά όταν μιλάω. Στην περίοδο της κατοχής υπήρχαν ψυχίατροι, ανάμεσά τους ήταν και ο Αντώνης Καλούτσης, ο Αντώνης Παλαιολόγος, ο Ανδρέας Καλούτσης, οι οποίοι έκαναν μια έρευνα εκείνη την περίοδο και διαπίστωσαν, έρευνα σε όλα τα νοσοκομεία της Αθήνας. Διαπίστωσαν λοιπόν ότι αυτοί που αντιστέκονταν στο κατασκευή είχαν τα μικρότερα ή καθόλου ποσοστά ψυχοπαθολογίας. Το ηθικό μας και ο ψυχικός προσκόσμος δυναμώνει μέσα από την αντίσταση, τη συλλογική αντίσταση. Από αυτή την άποψη, και για την ψυχική υγεία των ανθρώπων που δοκιμάζεται από την κρίση και γιατί υπάρχει μια νεολαία που αντιστέκεται, κυρίως στις πιο υποβαθμισμένες περιοχές, έχουμε υποχρέωση όλοι να δώσουμε τη μάχη για να μην περάσει η αστυνομοκρατία στα προσφυγικά, να μην περάσουν τα σχέδιά τους, να παραμείνει σαν ένα πραγματικά ένας υποδειγματικός χώρος συλλογικής δράσης και κοινωνικής αλληλεγγύης. Αυτό ακριβώς που χρειάζεται η κοινωνία σε αυτή την τρομερή περίοδο της κρίσης. Εμείς, σαν δίκτυο αλληλεγγύης κοινωνικών ιατρίων και μαζί μας οι συλλογικές δράσεις κοινωνικής αλληλεγγύης για το 18 άνω, δηλαδή άνθρωποι που βγήκαν από τα ναρκωτικά, που βγήκαν αλλαγμένοι, όχι απλώς καθαροί, άνθρωποι μαχητές πια, που μπορούν να έρχονται σε αντιπαράθεση με όλους τους παράγοντες που τους έκαναν να πάρουν τον δρόμο της φυγής και των ουσιών,
και αυτή η συμμετοχικότητα που είναι πολύ μαζική είναι δίπλα στα προσωπικά και μαζί δίνουμε αυτό τον αγώνα. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε πολύ την Κατερίνα Μάτσα και να περάσουμε τώρα στην Τίνα Τριρέπα, η οποία είναι δασκάλα, μέλος του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Αριστοτέλης και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Δασκαλικής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Καλησπέρα και από μένα. Να πω κι εγώ χαρά τιμή, εργατική τιμή, όχι με αστικούς όρους, και για την πρόσκληση και για τη συμβολή που ελπίζουμε ότι θα δώσουμε όλες και όλοι στη μάχη προστασίας της κοινότητας των προσφυγικών. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι η καταστολή και η επίθεση απέναντι στην κοινότητα των προσφυγικών δεν είναι project. Αυτό εκτιμάμε. Είναι ένα project που έχει στόχο μέσω της καταστολής την αποστήρωση, έτσι ώστε να μείνει ελεύθερος ο δρόμος της διακίνησης των επενδυτών. Γιατί αυτό παίζεται με τα ζητήματα της διπλής ανάπλασης και του εξευγενισμού. Εδώ είναι μια περιοχή όπου παίζονται τεράστια κεφάλαια, χρήματα πολλά, επιδιώκεται να αποστηρωθεί ο τόπος, ακριβώς για να μπορέσουν με μεγάλη ευκολία. Είναι πολλά τα λεφτά άρη, λέγαμε παλιότερα. Αυτό ακριβώς συμβαίνει εδώ. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά αν δει κανείς όλη την προηγούμενη πολιτική του Δημοτικού Συμβουλίου της Αθήνας και επί Μπακογιάννη και επί Δούκα, περίτρανα έρχεται στην επιφάνεια κάτι τέτοιο. Το λέω γιατί δεν έχει να κάνει μόνο με μια ιδεολογική. Πολλές φορές χρησιμοποιούμε μια ορολογία ότι η Νέα Δημοκρατία, οι ιδεολειψίες της Νέας Δημοκρατίας απέναντι στις καταλήψεις και ούτω καθεξής. Εδώ μιλάμε για νόμος, τάξη, κέρδη. Αυτή είναι η βασική λογική, γι' αυτό δέχονται και επίθεση σήμερα τα προσφυγικά, ακριβώς γιατί μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα θέλουν κυριολεκτικά να ανέμονται σήμερα και αύριο όλες αυτές τις επενδύσεις που στοχεύουν να γίνουν εδώ. Μονό με πολύ μεγάλη σαφήνεια, γιατί θέλω να είμαι πολύ κατηγορηματική σε ορισμένα ζητήματα, με πολύ μεγάλη σαφήνεια όχι μόνο. Η κοινότητα των προσφυγικών είναι ένα αντιπαράδειγμα. Και σήμερα χτυπιέται αυτό ακριβώς. Και χτυπιέται γιατί πρώτον, νομίζω το είπανε και οι προηγουμένως συναγωνιστές και οι συναγωνίστρια, το είπαν πολύ καθαρά, αλλά θέλω να το πω με 2-3 κουβέντες. Γενικά όλη η αντίληψη όλα αυτά τα χρόνια είναι ότι δεν μπορεί να υπάρχει τίποτα απολύτως το οποίο να μην διαμεσολαβείται από την εμπορευματοποίηση και το κέρδος. Δεν μπορεί να υπάρχει τίποτα κοινό. Δεν μπορεί να υπάρχει τίποτα καλό που να είναι κοινό, να είναι δημόσιο, να ανήκει στον κόσμο. Όλα πρέπει να μπει ένας καλός επιχειρηματίας, κάτι της να φτιάξει. Μόνο έτσι μπορεί να έχουμε ένα καθαρό πάρκο, μόνο έτσι μπορεί να έχουμε μια περιοχή που να αντέχει να πηγαίνουν τα παιδιά του Κοσμάκη, ας πούμε, και να παίζουν και ούτω καθεξής. Η κοινότητα των προσφυγικών έρχεται σε σύγκρουση ακριβώς με αυτή την κυρίαρχη αφήγηση. Και πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μόνο αυτό, κατά τη γνώμη μας, ούτε μόνο αυτό. Γιατί την ίδια στιγμή είναι μια κοινότητα όπου κυριολεκτικά ανθεί η συλλογικότητα, η αλληλεγγύη, η αυτοοργάνωση, έρχεται σε σύγκρουση με την κυρίαρχη ιδεολογία, ιδιαίτερα στις μέρες μας. Ανταγωνισμός, κατηγοριοποίηση, όλα κάτω από αυτό το πνεύμα, και άρα οτιδήποτε επιδιώκει να λειτουργήσει με όρους συλλογικούς, αυτοοργανωμένους, χωρίς, πώς να το πω, χωρίς ιεραρχίες, με όλα τους τα ζητήματα που μπορεί να μπαίνουν γύρω από αυτό, μπαίνει στο στόχαστρο. Γι' αυτό η κοινότητα των προσφυγικών γίνεται μεγάλη προσπάθεια από το κράτος με όλες τις δυνάμεις καταστολής. Δεν είναι τυχαίο ότι δεν είναι μόνο μια επίθεση μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά παίρνει συγκεκριμένα κατασταλτικά χαρακτηριστικά, να μην πω περισσότερα γύρω από αυτό. Αυτή είναι η εκτίμησή μας γιατί δέχεται σήμερα τέτοια ανηλαιή κυριολεκτικά επίθεση. 2. Εγώ είμαι δασκάλα. Βρίσκομαι εδώ λοιπόν και με αυτό το ρόλο και με τον ιδιαίτερο ρόλο που έχει η κοινότητα των προσφυγικών γύρω από τα ζητήματα της εκπαίδευσης. Γιατί εδώ γίνεται προσπάθεια, η οποία μάλιστα όσο περνάει ο καιρός αυτή η προσπάθεια παίρνει όλο και πιο διευρυμένα χαρακτηριστικά, να υπάρξει μια άλλη λογική γύρω από τα ζητήματα τα εκπαιδευτικά. Υπάρχει το στέκι, υπάρχει φέτος Βερφολυμπιακός σταθμός. Υπάρχουν επίσης η ενισχυτική διδασκαλία, κυρίως όμως υπάρχει μια άλλη αντίληψη για το πώς αντιμετωπίζει κανείς έξω από τα πλαίσια του θεσμοθετημένου σχολείου τη μόρφωση με την πολύ γενική έννοια, αλλά και με τη συγκεκριμένη έννοια των παιδιών.
Και για εμάς που είμαστε εκπαιδευτικοί και στο μέτρο των δυνατοτήτων μας συμβάλλουμε στην κοινότητα των προσφυγικών σε αυτή την υπόθεση, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Θα σας πω γιατί. Πολλές φορές, πολλοί και πολλές, όσο πιο πολιτικοποιημένοι είναι, υπάρχει μια πολύ τετριμένη έκφραση ότι η εκπαίδευση είναι ιδεολογικός μηχανισμός του κράτους και χειραγώγηση. Πολύ σωστά. Ξέρετε, τις τελευταίες δεκαετίες το κράτος έχει αναβαθμίσει πάρα πολύ την επίδρασή του, την ιδεολογική και χειραγωγική επίδρασή του απέναντι στην νεολαία και μάλιστα από πολύ μικρή ηλικία. Είμαι απολύτως βέβαιη ότι δεν θα μπορείτε να πιστέψετε ότι επιδρά ακόμα και στα παιδιά του νηπιαγωγείου, βάζοντας προγράμματα επιχειρηματικότητας, έτσι τα λέει, καλεί τους εκπαιδευτικούς νηπιαγωγούς, νηπιαγωγίνες και νηπιαγωγούς, τους δασκάλους και τις δασκάλες, να διδάξουν στα παιδιά πώς θα γίνουν καλοί επιχειρηματίες. Τι τους διδάσκει δηλαδή, γιατί τώρα όλοι καταλαβαίνόμαστε, διδάσκει τους αυριανούς εργάτες να σκέφτονται σαν αφεντικά. Γιατί να σκέφτονται σαν αφεντικά ενώ θα είναι εργάτες, γιατί θα είναι απολύτως ελεγχόμενοι και χειραγωγούμενοι εργάτες στη δουλειά των αφεντικών. Αυτό είναι. Λέει κανείς, είναι δυνατόν από τον νηπιαγωγείο, κι όμως δεν θέλω να γίνω πολύ αναλυτική, γιατί δεν είναι αυτός ο ρόλος σήμερα, αλλά αυτό είναι. Υπάρχουν ειδικά προγράμματα εθελοντισμού, προβολής του εθελοντισμού. Λέει κανείς, ρε παιδί μου, είναι κακό. Βεβαίως, όπου αποσύρονται οι κοινωνικές δομές, υπάρχει ένας εθελοντισμός, ο οποίος μάλιστα είναι από την κοινωνία των πολιτών, ΜΚΟ και πάει λέγοντας, δεν θέλω να γίνω αναλυτική, και το παιδί μαθαίνει από μικρό ότι σε αυτό πρέπει να υποτάσσεται. Την ίδια στιγμή που αυτό υπάρχει με την ευρωπαϊκή συνείδηση, ότι πρέπει να αναπτύσσει την ευρωπαϊκή συνείδηση, είμαστε όλοι μια οικογένεια. Όλοι στην Ευρώπη είμαστε Ευρωπαίοι, είμαστε μια οικογένεια που έχουμε κοινή ιστορία. Οι εργάτες δηλαδή, οι φασίστες και η αντίσταση, πώς να το πω, από τους αναρχικούς μέχρι τους κομμουνιστές, είναι στην ίδια ιστορία της περιβόητης ευρωπαϊκής, ας πούμε, της ευρωπαϊκής ιστορίας. Το λέω αυτό γιατί κάθε εγχείρημα που κάνουν ιδιαίτερα κοινότητες αλληλεγγύης, όπως η κοινότητα των προσφυγικών, αλλά και άλλες κοινότητες που υπάρχουν στον χώρο της εκπαίδευσης, για να συγκρουστούν με αυτή την κυρίαρχη αφήγηση, πρώτα και κύρια αξιακά, επιτρέψτε μου να πω. Γιατί έχουμε ένα κράτος που επιδιώκει να μάθει τα παιδιά τον ανορθολογισμό, να μάθει ότι οι άνθρωποι χωρίζονται, εμείς ιδιαίτερα εκπαιδευτικοί το ξέρουμε πολύ καλά, το ζούμε, επιδιώκουν να γίνουμε φορείς αυτής της αντίληψης, ότι τα παιδιά χωρίζονται σε καλά και κακά, σε ικανά και ανίκανα, άξια και ανάξια. Μπορούν και δεν μπορούν. Σε τούτο εδώ το χώρο, σε αυτή την κοινότητα λοιπόν των προσφυγικών, δεν υπάρχουν παιδιά που μπορούν και δεν μπορούν. Μπορούν όλα. Αξίζουν όλα. Με τον δικό τους ιδιαίτερο τρόπο. Το καθένα με αυτό που έχει την, πώς να το πω, με την ιδιαίτερη κλίση του. Με σεβασμό των ενηλίκων, με όσο γίνεται να συγκρουστεί με τον κυρίαρχο ιεραρχικό του ρόλο. Δεν το καταφέρουμε πάντα, δεν θέλουμε να λέμε ψέματα μεταξύ μας και στις εδώ και να παρουσιάσουμε κάτι που δεν είναι πραγματικό, αλλά να συγκρουστούμε με αυτό και να μιλήσουμε στα παιδιά, και αυτό έλεγα πριν, όχι μόνο, ναι, έχει φτιαχτεί βρεφονιπιακός σταθμός, έχουν γίνει ενισχυτικά μαθήματα και έτσι, ενώ το κράτος λέει ότι δεν πληρώνεται δεν υπάρχει, εδώ υπάρχουν και αυτά που δεν πληρώνονται, ρε γαμώτο. Εδώ μπορεί να φωτίζεται και κάτι που δεν έχει μέσα του την έννοια του χρήματος, την έννοια του κέρδους, την έννοια της ανταλλαγής και του εμπορεύματος. Αλλά όχι μόνο αυτό. Γι' αυτό έλεγα πριν, επιδιώκουμε να ξανασυζητήσουμε για τις αξίες και τα ιδανικά και να συζητήσουμε με όρους που θα όλη αυτή την αρχαία σκουριά που έχει βάλει το εκμεταλλευτικό σύστημα και ο καπιταλισμός πάνω μας. Γιατί είναι αρχαία σκουριά και η ιεραρχία και η κατηγοριοποίηση και ο ανταγωνισμός. Είναι αρχαία σκουριά που την κουβαλάμε, αλλά επιδιώκουμε μέσα από όλες τις μορφές εκπαίδευσης, θα με καλέσεις είμαι σίγουρη, λοιπόν, όλες τις μορφές εκπαίδευσης και, πώς να το πω, αλληλέγγυας και αυτοοργανωμένης διαδικασίας, μαζί με σύγκρουση, επιτρέψτε μου να το πω και αυτό, με σύγκρουση και με το σύγχρονο ανορθολογισμό, γιατί και αυτός υπάρχει. Εμείς το βλέπουμε εκπαιδευτικοί στα σχολεία. Και την ίδια στιγμή που σας λέω αυτά, την ίδια στιγμή ούτε η κοινότητα των προσφυγικών, με συγχωρείτε, ούτε πολύ περισσότερο εμείς οι εκπαιδευτικοί, δεν έχουμε αποσυρθεί από τα κοινά. Δεν είναι ένας χώρος σε αποστήρωση. Δεν είναι ένας χώρος που δεν επικοινωνεί με το έξω, δεν επικοινωνεί με τους κοινωνικούς αγώνες, με τα κοινωνικά διατάφτα, με τα σύγχρονα πολιτικά επίδικα. Και επιτρέψτε μου να πω, δεν είναι ένας χώρος όπως και πολλοί ακόμα χώροι, και εμείς που ανήκουμε στη μαχόμενη εκπαίδευση, εγώ το λέω καθαρά, ανήκω στους μαχόμενους εκπαιδευτικούς, σε αυτούς που αντιστέκονται μαζί με πολλούς άλλους απέναντι στο σύγχρονο, όχι μόνο στον νεοφιλελευθερισμό, αλλά σε ένα σχολείο της χειραγώγησης,
πώς να το πω, σε μια που αναπτύσσει τα παιδιά σε μια κυριολεκτικά εργασιακή εκμετάλλευση, γιατί γι' αυτό τα προετοιμάζει. Θέλουμε να εκπροσωπήσουμε την εκπαίδευση της απελευθέρωσης σε μια χειραφετημένη εργασία. Και αυτό δένεται με την καθημερινή μας πράξη εδώ, με την καθημερινή μας πράξη έξω στο χώρο μας του σχολείου, αλλά ταυτόχρονα και με τον κοινωνικό και πολιτικό μας ρόλο. Και να τελειώσω με μια κουβέντα για τον πιτσιρικά το 15χρονο. Και θέλω να γίνουμε κατανοητοί. Εμείς είμαστε εκπαιδευτικοί, το είπα και πριν, δάσκαλοι και δασκάλες, με την ευρεία έννοια της λέξης. Η υπόθεση της επίθεσης στον 15χρονο μαθητή μας μας έχει συγκλονίσει και μας έχει εξοργήσει. Κοιτάξτε, εμείς ζούμε σε ένα σχολείο, το οποίο εδώ και πολύ καιρό, είμαι σίγουρη ότι και το δικό σας το μυαλό το έχει πιπιλήσει, ότι ενδιαφέρεται, θα το είδατε ότι έχουν φτιαχτεί ένα σκασμό πλατφόρμες ενάντια στο περιβόητο bullying. Τι έκανε το κράτος απέναντι στο 15χρονο? Νομιμοποίησε ακριβώς με το πιο χυδαίο, το λέω έτσι, χυδαίο. Ο Πιερακάκης που έχει βγει και έχει μιλήσει για ό,τι κατά υπάρχει σε αυτή την ιστορία, που έχει βγει η τηλεόραση που βγήκε και έκανε πρώτα θέματα, την κάθε, πώς να το πω, σύγκρουση των μαθητών, σε αυτό το ζήτημα όχι μόνο δεν μίλησαν, που σήμερα ένας επίσημος κρατικός θεσμός, η αστυνομία, που υποτίθεται για μας, όλους εμάς, υποτίθεται, αλλά για τη μέση κοινωνική συνείδηση, υποτίθεται ότι είναι για την προστασία του ανθρώπου, πήρε ένα 15χρονο μαθητή, όχι απλώς για να τον εξευτελίσει, πήρε ένα 15χρονο μαθητή, τον παραβίασε με κάθε έννοια, τον απείλησε σεξουαλικά, με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Λέω λοιπόν, για μας είναι θέμα, δεν ξέρω τι λέξη να χρησιμοποιήσω, θέμα τιμής, λέμε καθαρά προς το κράτος. Δεν υπάρχει ούτε μία περίπτωση να επιτρέψουμε να μείνει στα χέρια τους, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να αφήσουμε όλο αυτό το κομμάτι των διωκόμενων ακάλυπτο, δεν θα το επιτρέψουμε, το υποσχόμαστε και εμείς όσοι μας ξέρουν ότι τις υποσχέσεις μας τις κρατάμε. Ευχαριστώ. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε τη Δίνα Τηλέπα και να δούμε τώρα από τη μεριά του Πάνου του Αντωνίου, δικηγόρου και Δημοτικού Συμβούλου της Αγίας Παρασκευής και προφανώς δικηγόρου της Επιτροπής μας, πώς το κράτος χρησιμοποιεί ως όπλο την καταστολή εναντίον των προσφυγικών, προκειμένου να σταματήσει αυτό το αντιπαράδειγμα της κοινότητας των προσφυγικών, όπως έθεσε και η Δίνα Τηλέπα και η Κατερίνα Ιμάτση. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ με τη σειρά μου τα προσφυγικά για το απόψινό βήμα. Πράγματι το ζήτημα της καταστολής είναι ένα θέμα που απασχολεί ευρύτερα τόσο όσους και όσες αντιστέκονται στη γειτονιά τους, στο χώρο εργασίας, στα πανεπιστήμια, οπουδήποτε χτυπιούνται με σκοπό να καλλιεργηθεί φόβος, με σκοπό να γίνουν βήματα πίσω, με σκοπό να εξαντληθεί ένα αντιστεκόμενο ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και ταυτόχρονα να ζήσει στο πετσί του την καταστολή, στη Γαδά, στα δικαστήρια, στο σύνολο των κρατικών μηχανισμών και από την άλλη πλευρά ένα δυναμικό κόσμο που απλώς είναι δυσαρεστημένο ή αγανακτεί με τις εφαρμοζόμενες πολιτικές, αλλά δεν είναι ή δεν είναι ακόμα σάρκα και οστά ενός κοινωνικού κινήματος αντίστασης και αλληλεγγύης, να το πω πολύ απλά, να δει τι έχει να πάθει, ώστε να μην κουνήσει την ουρά του. Τα προσφυγικά είναι προφανές ότι ανήκουν στην πρώτη περίπτωση, καθώς η ίδια η ζωή και η λειτουργία τους είναι δομικά και φύση απέναντι στο κέρδος, στις ιεραρχικές σχέσεις και στον τρόπο παραγωγής και αναπαραγωγής που ζούμε σήμερα σε κάθε έκφανση της κοινωνίας. Και γι' αυτό, μάλλον και γι' αυτό, πέρα από όσα είπαν οι προηγούμενοι και οι προηγούμενες, και δεν θέλω να επαναλάβω περί της κερδοφορίας του κεφαλαίου, περί όσων
προετοιμάζει ο Δήμος, η Περιφέρεια μαζί με εργολάβους και μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα για μια ανάπλαση με στόχο το κέρδος και το να λησμονηθεί ο χώρος και ο χρόνος και όσα έχουν προσφέρει τα προσφυγικά ιστορικά. Έχει στόχο να διαλύσει την κοινότητα. Η κοινότητα είναι αυτή που κρατά τη μνήμη, κρατά τα κτίρια, την ιστορικότητά τους. Χωρίς ανθρώπους ή με ανθρώπους φοβισμένους, με ανθρώπους θύματα της καταστολής, δεν μπορεί να υπάρξει καμία συνέχεια. Θα ξεκινήσω λοιπόν με τρεις μεγάλους από νομικής πλευράς σταθμούς στην προσπάθεια εκ μέρους του κράτους, της κυβέρνησης και της αστυνομίας να χτυπηθεί ο κόσμος εδώ. Και ο πρώτος μεγάλος σταθμός ήταν η 22 Νοεμβρίου του 2022. Ήταν η μέρα που όλη η γειτονιά αποκλείστηκε από κάθε λογής κατασταλτικές δυνάμεις, ΜΑΤ, δράση, όπκε και ούτω καθεξής. Το κράτος εξαπέλυσε μια μεγάλης κλίμακας επίθεση, μια αστυνομική επιχείρηση, η οποία πέρα από ξύλο και εικόνες που και οι φωτογράφοι και οι δημοσιογράφοι αποθανάτησαν με ανθρώπους στους τοίχους των προσφυγικών με σηκωμένα χέρια, πιστάγωνα, δεμένους. Πράγματι, εδώ ανοίγω μια παρένθεση, το κράτος εκείνη τη μέρα μας πρόσφερε συλλογική μνήμη από τη δική του την πλευρά, διότι όταν βλέπεις τις τρύπες στα κτίρια των προσφυγικών από τις οβίδες και τους όλμους και τις σφαίρες στην περίοδο της Αντίστασης και των Δεκεμβριανών, βλέπεις και την οπτική του κράτους που επαναλαμβάνει με σημερινά δεδομένα, τα αναλογίες βέβαια, την πρακτική του. Εκείνη τη μέρα λοιπόν, πέρα από τα σπίτια που ανοίχθηκαν με τη βία, πέρα από καταστροφές στο χώρο, πέρα από τρομοκρατία εκ μέρους του κράτους, η επιχείρηση ολοκληρώθηκε με 79 τον αριθμό, άρα μαζικής κλίμακας συλλήψεις και δεν το δικαιολογώ, απλά το βάζω στη συζήτηση, ούτε μία προσαγωγή. Όποιος έπεσε στα χέρια της αστυνομίας και κατέληξε στην κρατική ασφάλεια στη Γαδά, συνελήφθη. Πρόκειται για μία μαζική, αβάσιμη στο νομικό της σκέλος δικογραφία, δεδομένου ότι κάποιοι αστυνομικοί σε ίδιες ώρες, σε ίδιο χώρο, για 79 ανθρώπους, καταθέτουν ότι έχουν προβεί, έχω απόσπασμα καταθέσεων, σε βία κατά υπαλλήλων, διατάραξη κοινής ειρήνης στην ίδια τη γειτονιά που μένουν και δραστηριοποιούνται κοινωνικά οι άνθρωποι, πρόκληση απλής σωματικής βλάβης προς τους αστυνομικούς, χωρίς να έχει δικογραφία ιδιαίτερα καταθέσεις από γιατρούς, από πολίτες, παρά μόνο από τους ίδιους τους αστυνομικούς περί αυτών των πράξεων. Απόπειρα βαριά σωματικής βλάβης σε κάποιους αστυνομικούς, χωρίς να ξέρουμε σε ποιους. Φθορά ξένης ιδιοκτησίας από κοινού, εξύβριση από κοινού και παραβίαση των νόμων περί όπλων και φωτοβολίδων. Είναι δηλαδή, θα λέγαμε, για τους 79 αυτούς ανθρώπους, μεταξύ των οποίων 2 ανήλικα άτομα και ένας συνάδελφός μου δικηγόρος, μία δικογραφία business as usual. Δηλαδή, μία κατάθεση αστυνομικού για 3-4 άτομα, γιατί για 79 που επιλέξαμε να συλλάβουμε δεν μπορούμε να απασχολήσουμε και 79 αστυνομικούς να καταθέτουν ψέματα. Οπότε, με αυτό το δεδομένο, δηλαδή μια δικογραφία που αν την πάρεις στα χέρια σου έχει ατελείωτο κείμενο έκθεση ιδεών από τους αστυνομικούς για εκείνη την ημέρα, 79 άνθρωποι συνελήφθησαν, 79 άνθρωποι χωρισμένοι σε 3 ή 4 γκρουπ πέρασαν την αυτόφορη διαδικασία την επόμενη μέρα, όπου οι συνθήκες που αντιμετωπίσαμε και εγώ και άλλοι εξαίρετοι συνάδελφοι υπερασπιστές των συλληφθέντων ήταν
αδιανόητες, δεν προσεδίαζαν σε καμία περίπτωση ούτε καν στα στοιχειώδη νομικά πλαίσια απονομής δικαιοσύνης. Κάναμε παρέα, να το πω πολύ απλά, με δημιουργίες ΜΑΤ μέσα στα κτίρια δεδομένων της Ευελπίδων, δυστυχώς, αλλά σχεδόν μέσα στη δικαστική αίθουσα. Συνελήφθησαν άνθρωποι διαφόρων κοινωνικών στάτους, γυναίκες, παιδιά, μόνιμοι κάτοικοι των προσφυγικών, μέλη της κοινότητας, αλληλέγγυοι που είχαν σπεύσει μετά την περικύκλωση της γειτονιάς να στηρίξουν με την αλληλεγγύη τους όλη την προσπάθεια, δικηγόροι, ανήλικοι, ντόπιοι, μετανάστριες, και ήμασταν σε μια αίθουσα όπου το κράτος ήθελε να κάνει επίδειξη δύναμης ακόμα και όταν οι άνθρωποι δεν υπερασπίζονταν τη γειτονιά τους, αλλά ήταν στην πιο ευάλωτη, εντός εκτός εισαγωγικών, στιγμή που είσαι στα χέρια των κατασταλτικών μηχανισμών και κρίνεσαι. Πήρε όλο το βράδυ σχεδόν η διαδικασία. Οι άνθρωποι, ακόμα και όταν αναγκρουπ απελευθερώνονταν και ενώνονταν με πλήθος αλληλεγγύης έξω, όταν η διαδικασία ολοκληρώθηκε, ξαναχτυπήθηκε από τις υπάρχουσες δημιουργίες και μάλιστα ο ήδη συλληφθής συνάδελφος χτυπήθηκε εκ νέου, συνθήκες για τις οποίες δεν μπορεί κανείς να μην τις καταγγέλει, δεν μπορεί κανείς να μην υπερτονίζει το καθεστώς, ας πούμε, και το δόγμα νόμου και τάξης. Στη συνέχεια, μετά από αυτή την κατασταλτική επιχείρηση, που φυσικά σκοπό είχε και να φακελώσει και να οριοθετήσει τη δράση πολλών ανθρώπων στα προσφυγικά, στο ενδιάμεσο λοιπόν χρονικό διάστημα μέχρι τον επόμενο σταθμό που θα σας αναλύσω, είχαμε διαρκώς στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας και στα κάθετα στενά προσαγωγές μελών της κοινότητας, ντόπιων και μεταναστών, σε μέρες ορόσημα, δηλαδή πριν από τις πορείες είτε τις 17 Νοέμβρη είτε τις 6 Δεκέμβρη, με σκοπό, προφανή σκοπό, τη μη συμμετοχή και την τρομοκρατία των ανθρώπων, αλλά κατά έναν παραπλήσιο τρόπο μια αντίστοιχη διαχείριση και όταν η κοινότητα είχε επιλέξει να σταθεί στο πλάι των συγγενών των θυμάτων του εγκλήματος στα Τέμπη, πριν από τις διαδηλώσεις που τους εμπόδιζαν τους ανθρώπους να προσεγγίσουν, νόμιμες διαδηλώσεις με συνταγματικά κατοχυρωμένο το δικαίωμα καθενός καθημερινά να συμμετέχουν σε αυτές. Ο δεύτερος σταθμός καταστολής δεν είχε μόνο το κράτος, περιελάμβανε και ακροδεξιούς παρακρατικούς μηχανισμούς και αναφέρομαι στην 1η Νοέμβρη του 2023, όταν μετά από την απαγόρευση της Ελλάδας υπήρξε τελικά μαζική αντιφασιστική συγκέντρωση απέναντι στο διεθνές κάλεσμα εθνικιστικών νεοναζιστικών ομάδων στο Νέο Ηράκλειο, τη Νέα Ιωνία και ούτω καθεξής, κατά την επιστροφή των ανθρώπων, κομματιού των ανθρώπων των προσφυγικών και κατά την αλλαγή γραμμής στο Μοναστηράκι, δέχτηκαν μία βάρβαρη επίθεση εγκληματική από τάγμα εφόδου ακροδεξιών ομάδων. Προφανώς, και αυτό αποδείχτηκε και δεν το λέμε στον αέρα, εν γνώση και με την ανοχή της αστυνομίας. Είναι χαρακτηριστικό, επειδή υπάρχει και πλούσιο βιντεοληπτικό υλικό στη συγκεκριμένη δικογραφία, ότι άμα την απομάκρυνση των δεκάδων νεοναζί που χτύπησαν στο βαγόνι τους αντιφασίστες, ως διαμαγείας εμφανίστηκαν από τη διπλανή πλατφόρμα δημιουργίες των ΜΑΤ, οι οποίες επίσης ως διαμαγείας, και το λέω απολύτως εν γνώση και ειρωνικά, προέβησαν σε ορισμένες συλλήψεις, ως εκ του θαύματος άπαντες οι συλληφθέντες προέρχονταν από το βαγόνι που μετακινούνταν οι αντιφασίστες. Δηλαδή, ούτε για τα μάτια του κόσμου, ούτε για την τήρηση των προσχημάτων, δεν τσίμπησαν τα μάτρια, αδερφέ, και έναν από τους ακροδεξιούς επιτιθέμενους, που αν μη τι άλλο ξεχώριζες
ποιος είναι ποιος. Υπήρξαν τραυματισμοί από αυτούς, εγκληματικοί, κακουργηματικοί τραυματισμοί, βαριές σωματικές βλάβες σε βάρος και διεθνών αλληλέγγυων και ντόπιων, που εκείνη την ώρα το μόνο που έκαναν είναι να μετακινούνται με τη δημόσια συγκοινωνία και να προσπαθούν να απεγκλωβιστούν από το τρένο, προστατεύοντας και τους υπόλοιπους επιβάτες, ναι, από την ακροδεξιά επίθεση, και σχηματίστηκε μια ενιαία δικογραφία η οποία περιλαμβάνει τους ανθρώπους αυτούς, και μετά από την πίεση του κόσμου και την κυκλοφορία των βίντεο αναγκάστηκαν να συλλάβουν και πολύ λίγους, και κυρίως αν θυμάστε από τη σοκαριστική εικόνα με τον πιτόνι τον συγκεκριμένο δράστη, και να τους ενώσουν στην ίδια δικογραφία. Δηλαδή, η ίδια η ελληνική αστυνομία, κατ' εντολή φυσικά προφανώς του Υπουργείου Δημοσίας Τάξεως, τι έκανε? Έφτιαξε μια δικογραφία, υπηρέτησε τη θεωρία των διάκρων και σου λέει: σου επιτέθηκαν στο βαγόνι ενώ οι δημιουργίες μου κοίταγαν από πάνω αμέριμνες. Πολύ ωραία. Κοινή δικογραφία, όπου το δικό σου κακούργημα είναι, προσέξτε, κακουργηματική εκδοχή της παρακόλλησης συγκοινωνιών, και τα υπόλοιπα κατά βάση είναι πλημελήματα. Και ο απέναντι που χρησιμοποιεί το πιτόνι, που σε κλειστό χώρο διαπράττει αδίκημα, απόπειρες ανθρωποκτονίας στην πραγματικότητα σε βάρος όποιου μετακινούνταν, είτε ήταν στη διαδήλωση είτε όχι. Και φυσικά την επόμενη μέρα, με τη διαδικασία της ανάκρισης αυτή τη φορά, ανεβήκαμε κλίμακα και πήγαμε σε κακουργήματα. Οι συλληφθέντες και συλληφθήσεις των προσφυγικών αφέθηκαν ελεύθεροι χωρίς περιοριστικούς όρους, διότι είναι προφανές ότι δεν είσαι το ίδιο όταν είσαι ακροδεξιός δολοφόνος ή ενδυνάμει δολοφόνος, ή αν αμήνεσαι, υπερασπίζεσαι ένα βαγόνι γεμάτο ανθρώπους που μετακινούνται. Ερχόμαστε στον τρίτο μεγάλο σταθμό, που είναι ο φετινός Ιούνιος του 2024. Στις 18 του συγκεκριμένου μήνα υπήρξαν προσαγωγές μελών της κοινότητας στη γειτονιά, στα πέριξ των προσφυγικών. Στις 20 του μήνα αυτό κλιμακώθηκε με την σύλληψη 2 μελών της κοινότητας μετά από επίθεση από ομάδες όπκε, και τη συγκρότηση μιας δικογραφίας η οποία έχει πάρα πολλά πλημελήματα για τους συγκεκριμένους 2 ανθρώπους, και μάλιστα κάνει ένα βήμα παραπέρα, διότι εξάγει αντίγραφα για άγνωστους δράστες με αριθμό συν 70 αναφέρονται μέσα ως συμμετέχοντες στα γεγονότα, και άρα αναμένουμε πιθανές κλήσεις στο πλαίσιο αυτής ή άλλης δικογραφίας και για άλλους ανθρώπους. Στις 21 Ιουνίου είχαμε το περιστατικό που ανέφερε και η Ντίνα προηγουμένως, έξω από το περίπτερο, με τον 15χρονο ανήλικο, που μάλιστα είναι και ένας από τους ανήλικους συλληφθέντες του 2022, όταν και δυνάμεις καταστολής είχαν μπει στο σπίτι του, στα προσφυγικά, και είχε γίνει σύλληψη μαζί με τον μικρότερο αδερφό του και τη μητέρα του. Και βρισκόμαστε μπροστά σε ένα σύνολο περιστατικών, με αυτούς τους 3 σταθμούς να είναι οι κυριότεροι, μιας κλιμακούμενης καταστολής σε βάρος της κοινότητας, με έναν τρόπο ο οποίος φαίνεται να έχει σκοπό να σε βάλει σε έναν κύκλο δικαστικών εξόδων, φόβου, εσωστρέφειας και μια προσπάθεια να ανακόψει τη συλλογική δράση. Φυσικά έχει στόχο η καταστολή την ικανοποίηση ενός ψεύτικου αισθήματος ασφάλειας την ίδια ώρα που πας στο σούπερ μάρκετ και βλέπεις την άνοδο των τιμών και την ακρίβεια κατά κόρον, ανοίγεις την τηλεόραση και σου λέει συνελήφθησαν στα προσφυγικά ταραχοποιοί. Οι ίδιοι οι κάτοικοι που δίνουν ζωή στο χώρο και στη γειτονιά και στα κτίρια.
Την ίδια ώρα που εσύ μπαίνεις στο ίντερνετ και λες θα βρω σπίτι με τα 800-900 ευρώ που παίρνω που να μην είναι 5-6 εκατοστάρικα. Σου λένε συμπλοκή αντιφασιστών και ακροδεξιών στο τρένο. Όταν ανοίγεις το διπλανό παράθυρο και σου λένε ψέματα. Δεν σου λένε την αλήθεια για την επίθεση, τη φασιστική που υπήρξε. Ψάχνεις μια καλύτερη δουλειά να μην δουλεύεις 12 ώρες για 600 ευρώ. Ανοίγεις το ραδιόφωνο, σου λένε επίθεση σε τζιπ της Όπκε στην Αλεξάνδρας και στα διπλανά στενά. Όμως η αστυνομία είναι εδώ, είναι αποτελεσματική, το κράτος είναι επιτελικό, μερίμνησε, ξανά έκανε συλλήψεις. Θέλω να πω δηλαδή ότι ο φόβος και η προσπάθεια τρομοκράτησης της κοινότητας και των πιο δρόντων υποκειμένων πηγαίνει πλάι-πλάι με τον εκφοβισμό και την προληπτική καταστολή σε βάρος της κοινωνίας και του εσωτερικού εχθρού του κόσμου που πρέπει να μην αντέχει, να φοβάται να αντιδράσει σε μεγάλη κλίμακα, και αυτό συμπληρώνει τον θατσερισμό που εύστοχα ανέδειξε πριν και η Κατερίνα η Μάτσα. Σε τι πλαίσιο συμβαίνουν όλα αυτά? Συμβαίνουν σε ένα πλαίσιο που έχει ήδη ψηφιστεί και πρέπει να το ξέρει καθένας καθεμιά, ο νέος ποινικός κώδικας από τον έμπνευση Φλωρίδη και φυσικά στο πλαίσιο της κατασταλτικής πολιτικής της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος είναι αναλυτικότατος και απλά πρέπει να κρατήσουμε κατά τη γνώμη μου 2-3 και βασικά σημεία. Αυξάνονται οι ποινές σε αδικήματα τα οποία όσο η Ελλάδα εμπλέκεται όλο και περισσότερο και διεθνώς σε πολεμικά σκηνικά, είτε είναι στην Ουκρανία είτε είναι στη σφαγή του Παλαιστινιακού λαού, τόσο πρέπει να σφίγγει ο κλειός και εσωτερικά, να φοβάσαι να αντιδράσει, διότι πλέον το ενδεχόμενο της φυλακής, άρα της μη αναστολής της ποινής σου, είναι εδώ και πρέπει αυτό να λειτουργεί ανασταλτικά για τον μέσο άνθρωπο. Να κρατάει την αγανάκτησή του για μέσα του. Και να του βγάζει σε ψυχική αρρώστια ενδεχομένως, δεν είμαι σχετικός, προσπαθώ να κάνω μια σύνδεση με τα προηγούμενα. Δεύτερον, ποινές άνω του έτους σε πολλές περιπτώσεις είναι εξαγοράσιμες. Δεν έχεις αναστολή. Αυτό σημαίνει ότι βαθαίνει και η ταξικότητα στη δικαιοσύνη. Παράδειγμα, αν φας 6 μήνες και έχεις τους 2 εκτιτέους, αλλά αυτοί μετατρέπονται σε 10 ευρώ τη μέρα, με 100% προς αύξηση γίνονται 20. Αντέχεις να δώσεις τα αντίστοιχα χρήματα ή λες του συγγενείς σου φτιάξε μου μια βαλιτσούλα να πάω 2 μήνες κομμάτια να γίνει να βγω? Άρα ποιος έχει πρόσβαση στη δικαιοσύνη και σε ποια δικαιοσύνη? Όταν μιλάμε για εργαζόμενους, όταν μιλάμε για σπουδάζουσα νεολαία, όταν μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι πρόσφυγες, είναι μετανάστες και ούτω καθεξής. Για να πάρεις αναβολή, αν δεν μπορεί ο δικηγόρος σου και έχει άλλη δίκη την ίδια μέρα, κόστος στις αναβολές πια. Άρα ακόμα και η δικαιοσύνη, και το συνδέω με αυτό που εύστοχα είπε πριν η Τίνα η Ρέπα, ακόμα δηλαδή και τη στιγμή που είσαι απολύτως ευάλωτος, είτε μόνος σου είτε συλλογικά και είσαι στα χέρια του κράτους, ακόμα και εκείνη τη στιγμή πρέπει να πληρώσεις. Ακόμα και εκείνη τη στιγμή μπορούν να αποκομίσουν χρηματικό όφελος. Πρακτικά, αφού περισσότερος κόσμος πιθανόν να πηγαίνει στη φυλακή, τι δεν αντέχουμε? Το κόστος ως κράτος. Όλα αυτά λοιπόν συνδέονται πάντοτε, ακόμα και στον πυρήνα του κράτους, με τον ιδιωτικό τομέα. Για όσους δεν το ξέρουν, δρομολογείται ήδη το σχέδιο ανέγερσης ιδιωτικών φυλακών στον Ασπρόπυρο. Δεν χωράμε όλοι στις δημόσιες, δεν χωράνε όλοι στον Κορυδαλό, δεν χωράνε όλοι στα Γρεβενά, δεν χωράνε όλοι στο Μαλανδρίνο, δεν χωράνε. Και μάλιστα η κατεύθυνση είναι για τα μικροεγκλήματα εκεί. Δηλαδή, δεν έχεις να πληρώσεις, επιλέγεις το ας κάτσω 2 μήνες. Δεν θα σε βάλουμε αδερφέ. Και με τους Σοβίτες θα κάθεστε οι φτωχοί, οι διαδηλωτές, κανένας μετανάστης κτλ. Όπως και στην περίπτωση των ναρκωτικών ή της εκπαίδευσης, έτσι και σε αυτή την περίπτωση, τι σου λένε? Σου λένε, αν δεν φοβηθείς, θα φας ξύλο. Κάποια στιγμή, με τον έναν ή τον άλλον τρόπο, θα σταματήσεις, θα αποσυλλογικοποιηθείς, θα κοιτάξεις το εγώ σου.
αυτό στην πραγματικότητα μπορεί να αποδιαρθρώσει κοινότητες και αντιστάσεις ή μπορεί και να τις ενδυναμώσει. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Ωστόσο, πρέπει να κρατήσουμε ότι με τον νέο ποινικό κώδικα δεν είναι μόνο το κόστος όλων των πραγμάτων και εκεί ακόμα και το κόστος της ελευθερίας πάνω απ' όλα, αλλά είναι και η ίδια η αποδεικτική διαδικασία. Και το κυριότερο σε αυτή είναι ότι πλέον δεν έχουν υποχρέωση, ακόμα και σε δικογραφίες όπως αυτές που προανέφερα, που το μόνο και αποκλειστικό αποδεικτικό στοιχείο ενοχής, αν μπορούμε να το πούμε και αυτό έτσι, είναι οι καταθέσεις των μαρτύρων αστυνομικών, για λόγους επιτάχυνσης της δικαιοσύνης, γιατί πίσω από τα τερατουργήματα υπάρχει και ένα μυστήριο βάφτισης για να τα χωνεύουμε καλύτερα, δεν οφείλουν να τους καλέσουν. Άρα τι δίκη θα κάνω για τους 79 στα προσφυγικά, τι δίκη θα κάνω για την επίθεση των ακροδεξιών στο μοναστηράκι ή τι δίκη θα κάνω για το 15χρονο με την ομάδα δράση ή με τους άλλους δύο. Μία δίκη που έχει σαν πλάτη κατάθεση του αστυνομικού της ΟΠΚΕ, της ομάδας δράση ή των ΜΑΤ, και αυτήν ακόμα θα πρέπει να την εκλάβω ως δεδομένα αληθή και να μην έρθει να υπομειστεί τη βάσανο της προφορικής εξέτασης και των ερωτήσεων ο μάρτυρας του κατηγορητηρίου, άρα να πέσει σε αντιφάσεις, άρα κατά τη μεγαλύτερη έκταση του κατηγορητηρίου, αν όχι ευχής έργων, είναι αυτό, και γιατί όχι ολόκληρη, να καταρρεύσει και να αθωωθούν οι διαδηλωτές, οι αντιστεκόμενοι, οποιοσδήποτε τέλος πάντων πέφτει στα χέρια τους. Αυτό όμως, για να μην λέω μόνο τα μαύρα κάραχνα, μέχρι τώρα από την 1η Μαΐου που έχει τεθεί σε εφαρμογή, δεν τους έχει περάσει. Αρνούμαστε ως μαχόμενοι δικηγόροι πεισματικά και ενώπιον της εισαγγελίας ποινικής δίωξης και ενώπιον των ακροατηρίων να πραγματοποιήσουμε δίκες χωρίς τους μάρτυρες. Και επειδή όπως κάθε λειτουργία της δικαιοσύνης, ταπεινή μου άποψη, έτσι και η δικαστική, διαπνέεται από σκληρότερα ή λιγότερο σκληρά κομμάτια, μέχρι τώρα δεν έχει περάσει. Προσπαθούμε να δημιουργούμε ρογμές και το σύνολο των δικαστηρίων μέχρι τώρα έχουν αναγκαστεί, προκειμένου να μην αυτοεξευτελιστούν σε τελική ανάλυση, να αναβάλουν για να κληθούν οι μάρτυρες κατηγορητηρίου, δηλαδή οι αστυνομικοί. Υπόψη δε ότι πέρα από την κλίση των μαρτύρων υπάρχουν και άλλες κινήσεις που κάνει και η κοινότητα μέσω συνηγόρων και κάνουμε κάθε φορά όταν σκληραίνει η καταστολή, όπως στις ανέτειες προσαγωγές έχουν ζητηθεί πάντοτε αντίγραφα για να δούμε την αιτιολογία των προσαγωγών. Η αιτιολογία των προσαγωγών είναι πάντοτε η εξής μία προδιατυπωμένη, ότι είσαι ύποπτος τέλεσης εγκλημάτων, ακόμα και αν αυτά δεν συμβαίνουν στα τριγύρω. Αλλά είναι ένας τρόπος να πιεστούν. Προσφάτως, με τα τελευταία γεγονότα, έχουν γίνει εξής κινήσεις. Έχουν γίνει παρεμβάσεις από συλλόγους γονέων και καθηγητών του μουσικού σχολείου που φοιτάω 15χρονος. Έχει γίνει αναφορά στο συνήγορο του παιδιού και μάλιστα με σκοπό να αποδειχθεί ότι όλη αυτή η βία και οι απειλές και η πίεση που δέχτηκε από την ομάδα δράση έχουν επιπτώσεις, τις οποίες μπορεί να διαπιστώσει ένα ψυχολόγος στην ψυχική υγεία και σε πιθανό τραύμα στο παιδί. Γίνονται προσπάθειες να φτάσουν τέτοιου είδους γεγονότα, επειδή αφορούν μετανάστες και μετανάστριες, στο δίκτυο καταγραφής περιστατικών ρατσιστικής βίας και σε άλλους φορείς που ασχολούνται με τέτοια ζητήματα. Αλλά τέτοια ζητήματα θα φτάσουν ή γίνεται προσπάθεια να φτάσουν ακόμα και στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Αθηναίων, και μάλιστα στην αυριανή συνεδρίαση θα υπάρξει και θέμα που θα εισαχθεί από τον Δημοτικό Σύμβουλο, τον Κώστα του Παπαδάκη. Και πηγαίνοντας προς το τέλος, θα ήθελα να θίξω άλλο ένα, κατά τη γνώμη μου, σημαντικό ζήτημα. Ποιο είναι αυτό?
Πρώτον, ως και εκ της θέσης μου πέρα από δικηγόρου και εκλεγμένου στην τοπική αυτοδιοίκηση, βλέπουμε κατεύθυνση σε όλους τους Δήμους ό,τι ιστορικό, πολιτιστικό υπάρχει να εκχωρείται σε ιδιώτες. Δηλαδή, με αφορμή ή δικαιολογία την έλλειψη χρηματοδότησης των Δήμων, που δεν πέφτει ποτέ από τους ουρανούς, το κράτος είναι που αγοράζει όπλα αντί να ενισχύει τους Δήμους, τις κοινωνικές δομές και το καθεξής, δεν μπορούμε να έχουμε τίποτα και άρα πρέπει να τα εκχωρούμε όλα σε ιδιώτες. Το τι πάρτι γίνεται δε εκεί με εργολάβους, με διάμεσους και το καθεξής είναι γνωστό. Άρα η καταστολή πάει χέρι-χέρι και με τέτοιους στόχους. Το δεύτερο όμως και τελευταίο με το οποίο θέλω να κλείσω είναι ότι για τον Δήμο Αθηναίων, παρόλο που είμαι εκλεγμένος σε άλλο Δήμο, αλλά παντού σε άλλες κλίμακες ισχύουν παραπλήσια ζητήματα, τα προσφυγικά λειτουργούν και μπορούν να λειτουργήσουν και ακόμα περισσότερο και ως κάτι το οποίο σε έναν Δήμο ο οποίος δεν είναι ανάλγητος, δεν είναι Δήμος για ιδιώτες αντί για Δήμος για δημότες, θα έπρεπε να είναι δεδομένο σε περίοδους κρίσης, φτωχοποίησης και ακρίβειας. Η κοινωνική κατοικία. Τα προσφυγικά προσφέρουν κατοικία. Όταν ανεβαίνουν τα ενίκια, γίνεται εξευγενισμός, υπάρχει Airbnb σχεδόν σε όλες τις περιοχές, σε κόσμο ο οποίος ούτε κατά διάνοια λόγω της ευαλωτότητάς του δεν θα μπορούσε με τα σημερινά δεδομένα να νοικιάσει. Άρα επιτελούν και λειτουργία την οποία θα έπρεπε να είναι από τις προτεραιότητες του Δήμου και οποιοδήποτε κρατικού φορέα. Σε κάθε περίπτωση, για να κλείσω, επειδή καταχράστηκα σίγουρα και το χρόνο, θα ήθελα να πω ότι ως δικηγόροι δίνουμε πάντοτε τη μάχη μέσα και έξω από τα δικαστήρια, αυτά τα κατηγορητήρια, τα έολα, τα σαφρά να καταραίουν. Δίνουμε τη μάχη ακόμα και αν φτάνουμε να βλέπουμε τους ανθρώπους που δραστηριοποιούνται να είναι με χειροπέδες, να είναι χτυπημένοι, να είναι τρομοκρατημένοι, αλλά να τους κρατάει η συλλογική αντίσταση και το πρόταγμά της. Και έχουμε και την ειδική ιδιαιτερότητα, μιας και μιλήσαμε και για ψυχισμούς, να είμαστε αυτοί που ενώ έχουμε, και μην έχετε καμία αμφιβολία, σαφέστατη θέση και τοποθέτηση υπέρ των από τα κάτω, κομμάτι των οποίων νιώθουμε και παλεύουμε μαζί τους, είμαστε στην ειδική και πολλές φορές ψυχοφθόρα θέση να επιτελούμε το ρόλο της απόλυτης διαμεσολάβησης με το κράτος, όταν θα πρέπει εσύ να έρθεις σε άμεση επαφή με τη Γαδά, όταν εσύ θα πρέπει να αποδείξεις τα αυτονόητα στο δικαστήριο, όταν εσύ θα πρέπει να αντιμετωπίσεις τον οποιονδήποτε μηχανισμό καταστολής της αντίστασης, και τότε είναι η στιγμή που μπορούμε να νιώσουμε και ως δικηγόροι απόλυτα κοινωνικά χρήσιμοι δίπλα στους ανθρώπους που αντιστέκονται, διότι είναι η στιγμή που κανείς δεν κρύβεται πίσω από τη στολή της ομάδας δράση, της ομάδας όπια, των ΜΑΤ κτλ. Και έρχεται να καταθέσει στο δικαστήριο. Και τότε δεν μπορείς παρά να τον έχεις απέναντί σου μέχρι όχι να φανεί απλά η αλήθεια, αλλά να επικρατήσει το δίκαιο, ακόμα και όταν δεν ταυτίζεται με το δίκαιο. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε και τον Παναγιώτο Αντωνίου και να δώσουμε το λόγο στο Δημοσθένη Καραβόλτσιο, μέλος του Κοινότητας των Κατοικημένων Προσφυγικών, να αναπτύξει το θέμα της καταστολής από την σκοπιά και τη μεριά της κοινότητας. Δήμο. Ναι. Ωραία, καλησπέρα και από εμάς. Καταρχάς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που έχετε βρεθεί εδώ σήμερα μετά από το κάλεσμα της κοινότητας και σχετικά με όσα διαδραματίστηκαν τις προηγούμενες μέρες. Λοιπόν, ο ρόλος μου είναι να μιλήσω από τη μεριά της κοινότητας, βρισκόμενος στα προσφυγικά και οργανωμένος τα τελευταία 14 χρόνια. Και από την πλευρά μου, όπως είπε και ο Νίκος πιο πριν, θα αναφερθώ κυρίως στα ζητήματα της καταστολής, της πρόσφατης αλλά και της γενικότερης. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω, σκεφτόμασταν τι τίτλο να δώσουμε στην τοποθέτησή μας
και νομίζω ότι βρήκαμε τον ιδανικό εφορμόμενοι από την θεωρία της κοινωνικής αυτοάμυνας, δηλαδή τη θεωρία του Ρόδου από τον ηγέτη του κουρδικού κινήματος Αμπτουλάχ Οτσαλάν. Λίγο έτσι για να εξηγήσουμε και να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Ποιες είναι οι ιδεολογικές και πολιτικές μας αναφορές σαν κοινότητα. Η κοινότητα χτίστηκε κυρίως από ανθρώπους κοντά στον αναρχικό, αντιεξουσιαστικό, ελευθεριακό χώρο. Παραμένει η βάση της κοινότητάς μας αυτής. Παρ' όλα αυτά δεν αποκαλούμε τα προσφυγικά ως σε μια αναρχική κατάληψη και αυτό το κάνουμε για πολιτικούς και συνειδητούς λόγους. Αντίθετα, αυτό που έχουμε χτίσει όλα αυτά τα χρόνια είναι μια πλατφόρμα συνομοσπονδισμού, δηλαδή μια πλατφόρμα όπου όλες οι διαφορετικότητες μπορούν να συνοργανώνονται, να επιβιώνουν και να αγωνίζονται μαζί. Άρα με αυτή την έννοια μέσα στην κοινότητα ή να το πούμε καλύτερα μέσα στην κομμούνα των προσφυγικών βρίσκονται αναρχικοί από διάφορες τάσεις, βρίσκονται μαρξιστές, λενινιστές από διάφορες τάσεις, αποϊστές, μαοϊκοί, διάφοροι άλλοι κοινωνικοί και πολιτικοί αγωνιστές, μαζί με διάφορες εθνότητες, θρησκείες, γλώσσες κτλ. Συγκροτώντας μια ενιαία κοινότητα όλοι μαζί. Πώς το κάνουμε αυτό, όποιος θέλει και όποια θέλει από εσάς, η κοινότητα μας είναι ανοιχτή και μπορείτε να το εξακριβώσετε. Λοιπόν, οπότε τον τίτλο που θα δίναμε είναι το «Ακόμη και τα ρόδα έχουν τα γκάθια τους» και στην ουσία με αυτόν έτσι τον τρόπο μπορούμε να περιγράψουμε και τα τελευταία γεγονότα, αλλά και τι έχει συμβεί όλες τις φορές που η καταστολή έχει επιχειρήσει να επεδράμει μέσα στα προσφυγικά και φύγανε όλες τις φορές γρατζουνισμένοι. Οπότε θα ξεκινήσω με ένα μικρό εισαγωγικό από το 2000, όταν το ελληνικό κράτος επέλεξε μια παρόμοια εκστρατεία τρομοκρατίας, εκδιώκοντας τη μεγαλύτερη πλειοψηφία των τότε κατοίκων και ιδιοκτητών των προσφυγικών, όπως υπόθηκε παραμείνανε μόνο 51, και μετατρέποντας τα προσφυγικά σε μια γειτονιά φάντασμα. Από εκεί και πέρα η γειτονιά αυτή ξαναξεκίνησε να παίρνει ζωή μέσα από τις καταλήψεις κάθε είδους ανθρώπων, κάθε κατηγορίας των ανθρώπων από τα κάτω. Λοιπόν, είναι αξιοσημείωτο ότι για μια περίπου δεκαετία, δηλαδή από το 2000 ως το 2010, η Γαδά δεν ερχόταν στα προσφυγικά πέρα από το να έρθει σε συνεννόηση με τις συμμορίες οι οποίες βρισκόταν δίπλα και λιμενόταν την περιοχή, συμμορίες οι οποίες διέθεταν εργαστήρια παραγωγής μεθαμφεταμίνης, τα οποία διακινούσαν όχι μόνο μπροστά από τον Οκανά. Ο Οκανά είναι στο πίσω μέρος της γειτονιάς, δηλαδή στην κάτω πλευρά του νοσοκομείου Ελπής. Είναι ο Οκανά ο οποίος έφυγε από τα Εξάρχεια, περίπου την ίδια εποχή. Διακίνηση σε όλο το κέντρο της Αθήνας, δηλαδή στην Τοσίτσα, στο πεδίο του Άρεως και αλλού. Διακίνηση ανθρώπων, επινοικίαση καταλήψεων και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί ο καθένας και η καθεμία. Όλα αυτά βέβαια μέχρι το 2010, οπότε συγκροτήθηκε η κοινότητα των προσφυγικών και πέρα από τους πάρα πολλούς λόγους, τεχνικά ζητήματα, ζητήματα πολιτικού αγώνα, ζητήματα συμβίωσης κτλ. Η βασικότερη αφορμή στάθηκε ακριβώς οι συμμορίες οι οποίες ήδη είχαν αρχίσει να αυξάνουν τη δύναμή τους, να καταλαμβάνουν χώρο και να τρομοκρατούν τη γειτονιά. Μέχρι στιγμής η κοινότητα έχει αδειάσει 3 διαμερίσματα κατασκευής και πώλησης ναρκωτικών και πιο συγκεκριμένα μεθαμφεταμίνης σε όλο το κέντρο της Αθήνας, όπως ανέφερα. Και ήταν τότε που η Γαδά βρήκε το πραγματικό ενδιαφέρον να ασχοληθεί με τα προσφυγικά. Από το 10 και μετά δηλαδή, η Γαδά βρήκε πραγματικά για ποιο λόγο αξίζει να ασχοληθεί, για ποιο λόγο πρέπει να ελέγξει και για ποιο λόγο οφείλει να καταστήλει. Προφανώς η κατάσταση που περιέγραψα δεν ήταν μια ιδιαιτερότητα των προσφυγικών. Την ίδια πολιτική, αυτό που ονομάζουμε εμείς ως ειδικό πόλεμο, ο οποίος έχει διάφορες εκφάνσεις και το έχουμε δει παγκόσμια σε κινήματα, στην Ευρώπη, στην Αμερική με τους μαύρους πάνθυρες, στην Τουρκία και το Κουρδιστάν κτλ. Είναι μια πάγια τακτική των δυνάμεων καταστολής.
προώθηση συμμοριών, προώθηση ναρκωτικών ουσιών, προώθηση του κοινωνικού κανιβαλισμού, υποβάθμιση των γειτονιών. Νομίζω αυτά τα ξέρουμε στα Πατήσια, τα έχουμε δει στα Εξάρχεια, τα έχουμε δει σε πάρα πολλές περιοχές. Έτσι το κράτος στη συνέχεια να έρθει ως εξηγιαντής, λαιλατώντας τη γειτονιά και παραδίδοντάς της στα χέρια του κεφαλαίου. Από το 2010 λοιπόν η καταστολή δεν έχει σταματήσει σε διάφορες εκφάνσεις και θα αναφερθώ ενδεικτικά στις σημαντικότερες στιγμές αυτής. Η πρώτη μεγάλη επίθεση είναι το 2016. Το 2016 είναι η πρώτη χρονιά του ΣΥΡΙΖΑ και η δίκη της Χρυσής Αυγής στις φυλακές Κορυδαλού. Ξαφνικά υπάρχει μια απόφαση, κεντρική πολιτική απόφαση, να μεταφερθεί η δίκη από τις φυλακές Κορυδαλού στο εφετείο Αθηνών, με ό,τι αυτό σημαίνει και γενικότερα αλλά και για τα προσφυγικά. Για αρκετούς μήνες μέσα στα προσφυγικά περνούσαν κάθε καρυδιά σκαρίδι, ασφάλεια, ειδικές δυνάμεις της αστυνομίας, δίμετροι τύποι από τα τάγματα εφόδου της Χρυσής Αυγής κτλ. Μέχρι και τις 30 Οκτώβρη του 2016, όπου μπροστά ήταν προς το τέλος της δίκης, όπου μπροστά τα ΜΑΤ και από πίσω οι χρυσαυγίτες επιτέθηκαν στους ανθρώπους και στην περιφρούρηση της γειτονιάς και επιχείρησαν να εισβάλλουν μέσα στα σπίτια της κοινότητας. Η γειτονιά αντιστάθηκε, αμήνθηκε και εκδίωξε τα τάγματα εφόδου της ελληνικής αστυνομίας και της Χρυσής Αυγής. Την επόμενη μέρα, στις 1 Νοεμβρίου δηλαδή, η επιχείρηση του ειδικού πολέμου και της προβοκάτσιας συνεχίστηκε. Μεγάλες δυνάμεις χρυσαυγητών και πάλι στη Δέγλερη, δηλαδή στον δίπλα δρόμο που συνορεύει με το εφετείο, πίσω από τα ΜΑΤ, με τα ΜΑΤ να τα προστατεύουν, επιχείρησαν ξανά να επιτεθούν πετώντας πέτρες, εξυβρίζοντας κτλ. Η περιφρούρηση της γειτονιάς αλλά και η δημόσια βιντεοκάλυψη της κατάστασης οδήγησαν τους ανώτερους της αστυνομίας να καταλάβουν ότι θα πέφτανε σε μία ακόμα παγίδα, οπότε μαζέψανε τους χρυσαυγίτες και η επιχείρηση τους τελείωσε εκεί. Ήταν μια περίεργη υπόθεση, γιατί με έναν τρόπο οι δυνάμεις καταστολής ή κάποιες βαθμίδες από αυτούς ξαφνιαστήκαν. Δεν ήταν μια κεντρική επιλογή, δηλαδή μιλάμε για άλλους μηχανισμούς ή και για άλλους μηχανισμούς οι οποίοι επιχειρούν στα προσφυγικά. Είναι ένα ερώτημα. Περιμένανε ότι θα κάτσουμε και να τρώμε ξύλο από τους φασίστες και την αστυνομία μέσα στα σπίτια μας. Είναι ένα δεύτερο ερώτημα. Παρ' όλα αυτά τα ερωτήματα, αυτά τα δύο ερωτήματα συνεχίζονται μέχρι σήμερα και με την τελευταία περίπτωση την προηγούμενη εβδομάδα. Πηγαίνουμε στην δεύτερη μεγάλη περίπτωση, η οποία είναι το 2019. Το 2019 εισβάλλει πλέον η αντιτρομοκρατική μέσα στη γειτονιά, στο 7ο μπλοκ της κοινότητας, αφού πρώτα έχει απαγάγει 7 συντρόφους και συντρόφισσες και τους έχει οδηγήσει στον 12ο της Γαδά. Αξίζει να σημειωθεί μια επανάληψη βασανισμού, η οποία επαναλαμβάνεται και στη συνέχεια, όχι μόνο στην τελευταία περίπτωση με το 15χρονο μαθητή, η άρνηση χορήγησης της ενδεδειγμένης φαρμακευτικής αγωγής σε σύντροφο ο οποίος αντιμετώπιζε σοβαρό πρόβλημα υγείας. 7 ώρες κράτηση, εισβολή και τρομοκρατία στη γειτονιά, σε ένα κτίριο με οικογένειες, παιδιά και ευάλωτους ανθρώπους, και την ανάλογη τρομοκρατία με απειλές, αυτόματα όπλα προτεταμένα πάνω τους και ούτω καθεξής. Σαν να μην έγινε τίποτα, 7 ώρες αργότερα η αστυνομία εξαφανίστηκε μαζί και με όλη την υπόθεση, πέρα από την ώρα που άφησαν τα στοχοποιημένα δημοσιεύματα από τα καθεστωτικά μίντια. Μοιάζει για γέλια η υπόθεση, δεν το ανέφερα. Στη συγκεκριμένη υπόθεση η αντιτρομοκρατική αναζητούσε τον καταζητούμενο τότε Δημήτρη Χατζηβασιλιάδη για την οργάνωση επαναστατικής αυτοάμυνας, που με έναν περίεργο τρόπο θεωρήσαν ότι κρύβεται 50 μέτρα από τη Γαδά.
Μοιάζει για γέλια, όχι μόνο για τη δική μας φαντασία τέλος πάντων, αλλά και για την ανικανότητα και της ίδιας της ΓΑΔΑ να μπορεί να έχει την ελάχιστη ασφάλεια δίπλα από το μέγαρό της. Παρ' όλα αυτά δεν είναι καθόλου για γέλια. Είναι μια διαρκής επανάληψη των ίδιων προφάσεων και των ίδιων δικαιολογιών, οι οποίες νομιμοποιούν μία ακόμα επέμβαση, τρομοκράτηση και καταστολή της γειτονιάς και της κοινότητας των προσφυγικών. Πάμε στο 2022. Έχουμε ξανά εισβολή και πάλι στο 7ο μπλοκ της γειτονιάς των προσφυγικών, πάλι για μία καυτή υπόθεση, τον εμπρισμό της Σερία. Στη συγκεκριμένη υπόθεση απήχθη ο σύντροφός μας Κώστας Δημαλέξης και με ενορχιστρωμένο σχεδιασμό η καταστολή συνεχίστηκε και στο 6ο μπλοκ της γειτονιάς, την στιγμή που πραγματοποιούνταν συνέλευση αλληλεγγύης της κοινότητας και κόσμου που ήρθε να στηρίξει και την σύλληψη, όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε και πιο πριν, 79 κατοίκων και αλληλέγγυων. Έχουμε την ίδια επανάληψη τρομοκρατίας και βασανισμών. Μία έγκυος γυναίκα η οποία επί μία ώρα και παραπάνω περίμενε να διακομιστεί στο νοσοκομείο. Ανήλικοι οι οποίοι απειλήθηκαν με όπλα, δεχτήκαν εισβολές στο σπίτι τους, τρομοκρατία κτλ. Ηλικιωμένοι άνθρωποι με πολύ σοβαρά προβλήματα υγείας που παρόμοια εισβάλλανε στο σπίτι τους με πολιορκητικούς κρυούς, με αυτόματα όπλα προτεταγμένα κτλ. Δεν χρειάζεται νομίζω να πω σε λεπτομέρειες, όλα αυτά τα πράγματα είναι δημοσιευμένα σε μια σειρά από μέσα του τύπου. Τι έγινε στο τέλος? Ο σύντροφός μας Κώστας Δημαλέξης, όπως και τις προηγούμενες φορές, αθωώθηκε πανηγυρικά στο δικαστήριο. Παρ' όλα αυτά, τι συμβαίνει με την υπόθεση και τι γίνεται με όλους αυτούς τους 79 οι οποίοι συνεχίζουν να διώκονται? Λοιπόν, και σε εκείνη την περίπτωση, αμέσως μετά την επιχείρηση της αστυνομίας, έχουμε ένα όργιο μαύρης προπαγάνδας και διακίνησης ψευδών ειδήσεων από τα συστημικά ΜΜΕ. Λοιπόν, και περνάμε στην τελευταία υπόθεση, την προηγούμενη εβδομάδα, δηλαδή στις 18, στις 20 και στις 21 Ιουνίου. Πριν πάω σε αυτή τη βδομάδα και αφού έκανα αυτή την αναφορά στα συστημικά ΜΜΕ, να πω δύο λόγια για το τι ειδησιογραφία αναπτύχθηκε αυτή την τελευταία εβδομάδα. Στις 18 που ξεκίνησε η επιχείρηση με την απαγωγή προσαγωγή 2 συντρόφων και 2 συντροφισσών μας, το ΡΙΑ, και δεν είναι τυχαίο, ήταν το μοναδικό μέσο το οποίο δημοσίευσε ενημέρωση για τα περιστατικά γράφοντας «Γυναίκα αστυνομικός δέχθηκε επίθεση μέσα στα προσφυγικά την ώρα που έβγαινε από το αμάξι της για να κατευθυνθεί στη ΓΑΔΑ, δηλαδή στην εργασία της». Δεν είναι μόνο βρώμικη, δηλαδή είναι και πονηρή. Η δεύτερη ενημέρωση σχετικά με τα γεγονότα στις 20. Όχλος από τα προσφυγικά επιτέθηκε με πέτρες σε δυνάμεις των όποιων. Και πάμε και στις 21, δηλαδή στην απαγωγή του 15χρονου συντρόφου μας από τις δυνάμεις της ΕΟΠΚΕ και της κρατικής ασφάλειας, ο 15χρονος οργανωτής της αντιπαράθεσης μέσα στα προσφυγικά. Ότι δηλαδή ήταν αυτός ο οποίος έξω από τα προσφυγικά επί της οδού Δινιτσάνας έδινε εντολές σε όλους αυτούς οι οποίοι μαχόντουσαν σώμα με τις δυνάμεις της καταστολής. Και πάμε και στο επόμενο βήμα, ο 15χρονος ύποπτος για εμπλοκή σε υποθέσεις της εγχώριας τρομοκρατίας. Νομίζω αυτά τα παραδείγματα είναι αποκαλυπτικά για το τι στείνεται πίσω από τα προσφυγικά και για όλο αυτό το project, όπως πολύ σωστά η συντρόφισσα η Ντίνα Ιρέπα ανέφερε πιο πριν.
Κάτι ακόμα πριν πάω στην προηγούμενη εβδομάδα σε σχέση με την κατάσταση που βιώνουμε τουλάχιστον μετά το 2022. Μετά δηλαδή την προηγούμενη επέμβαση για τον σύντροφό μας τον Κώστα Τιμαλέξη. Συνεχή παρακολούθηση φυσική και ηλεκτρονική. Μέσα στη γειτονιά, με ασφαλίτες, με αυτοκίνητα, με κάμερες, συνοδεία κυρίως νέων ανθρώπων της γειτονιάς κατά τη διάρκεια που πηγαίνουν στην εργασία τους, στο σπίτι τους, στους γονείς τους, τη στιγμή που βγαίνουν βόλτα ή που βρίσκονται έξω κτλ. Νομίζω ότι και όσοι είδατε την κάμερα της τροχέας, η οποία σε επιμονή μου βάσεως παρακολουθεί και στοχοποιεί την κοινότητα των προσφυγικών. Και επίσης διαρκείς προσαγωγές για όριστο χρόνο με άρνηση επικοινωνίας με δικηγόρους, συγγενείς κτλ. Νομίζω ότι αν ξεκινήσω να αναφέρομαι σε όλα αυτά τα περιστατικά, μάλλον θα φτάσουμε μεσάνυχτα, οπότε θα το κόψω κάπου εδώ. Πάμε οπότε στην προηγούμενη εβδομάδα. Στις 18 έχουμε επίσης, δεν απομονώνουμε το γεγονός από τη συνολική κατάσταση. Με πάρα πολύ λίγα λόγια, όλο το τελευταίο διάστημα έχουμε μια συνεχή επέμβαση και εισβολή σε κοινωνικούς απελευθερωμένους χώρους, καταλήψεις κτλ. Ο εξωστρεφής στο λόφο του Στρέφη, τα ζυζάνια στα Πατήσια, συνεχής έλεγχη στους δρόμους και κυρίως απέναντι στη νεολαία. Θα αναφερθώ σε δύο στοιχεία, σε δύο αριθμούς, για να καταλάβουμε αυτό τουλάχιστον που εμείς μιλάμε ως καθεστώς πολιτιακής εκτροπής και κοινοβουλευτικής δικτατορίας, γιατί σίγουρα δεν πιστεύουμε ότι βρισκόμαστε σε μια κατάσταση όπως αυτή την οποία βιώναμε όλα αυτά τα χρόνια, με τις αστικές δημοκρατίες δυτικού τύπου, μέσα βέβαια σε πάρα πολλά εισαγωγικά. Θεωρούμε ότι έχουμε ξεφύγει και από αυτά τα εισαγωγικά. Λοιπόν, από τις 10 μέχρι τις 16 Ιουνίου έχουμε 92.000 ελέγχους σε όλη την Ελλάδα. Αυτό σημαίνει ότι έχουν ελεγχθεί περίπου λίγο λιγότεροι από 1 στους 100 ανθρώπους. Και αυτό είναι κάτι που πηγαίνει εβδομάδα ανά εβδομάδα. Από τη στιγμή δηλαδή που έχει ψηφιστεί ο νέος ποινικός, το 10% των ανθρώπων που ζουν στην ελληνική επικράτεια έχουν ελεγχθεί ή προσαχθεί. Και επίσης από τις 10 ως τις 16 Ιουνίου έχουμε στους ελέγχους αυτούς 1.900 συλλήψεις. Μαθηματικά νομίζω γνωρίζουμε όλοι, ας το βάλουμε στα χαρτιά για να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει και κυρίως στις πιο ευάλωτες ομάδες. Στις γειτονιές των μεταναστών, στις γειτονιές των προλετάριων, στις γειτονιές των Ρωμά και ούτω καθεξής. Εμείς δεν θεωρούμε ότι ως πολιτικά υποκείμενα δεχόμαστε το ύψιστο της καταστολής, γιατί έχουμε συγκροτημένες άμυνες και δίκτυα αλληλεγγύης. Παρ' όλα αυτά με την υπόλοιπη κοινωνία δεν συμβαίνει το ίδιο. Και πάμε στις 18. Στις 18 ξεκινάει ένα είδος επιχείρησης τρομοκράτησης της γειτονιάς. Ακόμα μία στο πρόγραμμα. Οπότε περίπου το μεσημέρι, αν δεν κάνω λάθος περίπου στις 1 η ώρα, ομάδα δράσης προσάγει χωρίς κανένα λόγο και μεταφέρει στη Γαδά ένα σύντροφο και μία συντρόφισσα που μόλις είχα βγει από τη γειτονιά και κατευθύνονταν, αν δεν κάνω λάθος, στην Πανόρμο για να βγάλουν αντικλείδια για τη δομή φιλοξενίας ασθενών του Αγίου Σάββα, την οποία ετοιμάζουμε όλο αυτό το διάστημα και σκοπεύουμε να παραδώσουμε τον Σεπτέμβριο. Στη συνέχεια, μέσα από τη γειτονιά, με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή με βίαιη προσαγωγή, μεταφέρουν στην Γαδά και πάλι ένα σύντροφο και μία συντρόφισσα, οι οποίοι μόλις είχαν τελειώσει τις εργασίες τους στη δομή παιδικού στοιχείου της κοινότητας και ο σύντροφος μετέφερε με το μηχανάκι του τη συντρόφισσα στη δουλειά της. Βίαιη προσαγωγή, τους ρίξανε στο έδαφος,
κάνανε ζημιά στο μηχανάκι του συντρόφου, ο οποίος έχει επίσης και θηλαστικό τραύμα στον αγκώνα. Καμία εξήγηση, καμία δικαιολογία μεταφορά στη Γαδά. Η γειτονιά αντέδρασε. Μαζεύτηκε κόσμος, οικογένειες, παιδιά, κάθε είδους άνθρωποι που μένουν στη γειτονιά. Βρεθήκαμε στη Δημητσάνας με κατσαρόλες, με συθήματα και επί περίπου 1,5 με 2 ώρες διαμαρτυρόμασταν και απαιτούσαμε να απελευθερωθούν άμεσα οι παράνομα προσαχθέντες σύντροφοι και συντρόφισσές μας, κάτι το οποίο έγινε 2,5 ώρες αργότερα. Και τέλειωσε εκεί η ιστορία στις 18. Στις 20 έχουμε την επανάληψη, δηλαδή στην ουσία είτε με κεντρική εντολή, που εμείς αυτό πιστεύουμε ότι συνέβη και θα το εξηγήσουμε γιατί, ομάδα Όπκε επιχειρεί οργανωμένα εισβολή και εκ νέου απαγωγή και σύλληψη συντρόφων και συντροφισσών της κοινότητας. Γιατί λέμε ότι ήταν οργανωμένο και δεν ήταν ένα τυχαίο πέρασμα για να πάνε στη βάρδιά τους, όπως γράψε συστημικά ΜΜΕ, ή γιατί ήταν απλά μία ομάδα Όπκε. Μιλάμε για 3 τζιπάκια Όπκε, άρα 12 οπκίτες, κάτι που σημαίνει τη δυνατότητα επιχείρησης. Οι δυνάμεις των Όπκε όταν δεν επιχειρούν δεν μεταφέρονται ποτέ τόσο πολύ. Είτε είναι είτε ένα τζιπάκι, είτε το πολύ να είναι 2. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν 3 και ήταν έτοιμοι να επιχειρήσουν. Πέρα από τα 3 τζιπάκια Όπκε, έχουμε και άλλους 12 με 20 δράση κρυμμένους πίσω από τη Γαδά. Άρα μιλάμε στην ουσία για ένα ενορχιστρωμένο σχέδιο. Τα 3 τζιπάκια της Όπκε κατεβαίνουν την Κουζή, το δρόμο δηλαδή που χωρίζει τα μπλοκ των προσφυγικών, και στοχοποιούν 2 νέους ανθρώπους, ακριβώς για να ταιριάζουν και με το προφίλ της εγκληματοποίησης της κοινότητας, κατεβαίνουν και τους προσάγουν βία. Δηλαδή στην ουσία τους χτυπάνε με μπουνιές, τους ρίχνουν στο έδαφος, τους βάζουν χειροπέδες και τους κλείνουν μέσα στο φορτηγάκι. Ήταν μια στιγμή που όλη η κοινότητα ήταν στο δρόμο. Πέμπτη βράδυ, το συλλογικό καφενείο ανοιχτό, παιδιά να παίζουν στους δρόμους και στην πλατεία των προσφυγικών, οικογένειες να περπατάνε, ηλικιωμένοι να κάνουν τη βόλτα τους και ούτω καθεξής. Άρα αυτό έγινε μπροστά τα μάτια όλης της γειτονιάς. Αν σε κάποιους θυμίζουν όλα αυτά που λέω Γάζα, η Δυτική Όχθη, δεν είναι, είναι τα προσφυγικά. Λοιπόν, οπότε όλη η γειτονιά βγαίνει ξανά στο δρόμο με συθήματα, με διαμαρτυρίες, απαιτώντας να αφαιθούν ελεύθεροι οι σύντροφοί μας. Οι δυνάμεις των Όπκε βέβαια αντιδράσαν με βίαιο τρόπο, πετώντας κροτουλάμψη, δακρυγόνα και επιτιθέμενοι με γκλόπ. Προφανώς η γειτονιά αμήνθηκε και υπερασπίστηκε την φυσική της ακεραιότητα και την ασφάλεια των ανθρώπων της, κυρίως των πιο ευάλωτων. Για να καταλάβετε, η κρότου λάμψης και τα δακρυγόνα πετιόταν μέσα σε παιδιά. Δηλαδή παιδιά όχι πάνω από 10 χρονών. Και όλο αυτό έγινε βέβαια πάρα πολύ συνειδητά. Όταν η ασφάλεια στέλνει τις ειδικές δυνάμεις μέσα στη γειτονιά για να προβοκάρουν, γνωρίζουν πολύ καλά ποιοι υπάρχουν, τι ώρες τους στέλνουν, με ποιους θα έρθουν σε αντιπαράθεση. Και ακριβώς αυτή την αντιπαράθεση επιδιώκουν, έτσι ώστε να επαναλάβουν την επιχείρηση τρομοκράτησης, όπως και το 20, να εκφοβήσουν και να αδειάσουν τη γειτονιά. Λοιπόν, η γειτονιά αμήνθηκε και εκδίωξε τα Όπκε. Μόλις τα Όπκε αποχώρησαν, αμέσως μετά, δηλαδή εντός ενός λεπτού, επέδραμαν τα 18 με 20 μηχανάκια της δράσης. Ξανά πετώντας δακρυγόνα και κροτουλάμψεις, προσπαθώντας να σπάσουν και να χτυπήσουν και να συλλάβουν εκ νέου κόσμο. Ο κόσμος της γειτονιάς δεν φοβήθηκε, κράτησε το δρόμο, αμήνθηκε, δεν επέτρεψε στις αστυνομικές δυνάμεις να συλλάβουν περισσότερους ανθρώπους
και οι δυνάμεις της δράσης, όπως και οι όποιοι, έτσι όπως έρθαν, έτσι φύγαν. Στη συνέχεια καλέσαμε συγκέντρωση αλληλεγγύης και μέχρι σήμερα συνεχίζουμε και περιφρουρούμε τη γειτονιά, περιμένοντας και νέες κινήσεις και προβοκάτσιες από την πλευρά της ασφάλειας και του Υπουργείου. Λοιπόν, και νομίζω ότι δεν έχω ξεχάσει κάτι και πάμε στις 21. Στις 21 το απόγευμα στις 6 ώρα είχαμε καλέσει συγκέντρωση αλληλεγγύης στο πρώτο μπλοκ επί της οδού Αλεξάνδρας, δηλαδή ακριβώς εδώ μπροστά που είμαστε. Στις 5.30 ο σύντροφός μας, κάτοικος της κοινότητας και 15χρονος μαθητής του Μουσικού Σχολείου Αθήνας, βγαίνει από το σπίτι του και πηγαίνει στη Δημητσάνας, δηλαδή το δρόμο που ανεβαίνει από τη Γαδά, για να αγοράσει κάρτα για το κινητό του και ένα αναψυκτικό. Εκεί το στοχοποιούν οι δυνάμεις των δράση και αφού βγαίνει από το Ψιλικατζίδικο του επιτίθονται, τον μεταφέρουν στο στενάκι πίσω από την Γαδά, κάνουν κύκλο από γύρω του για να μην φαίνονται από τις κάμερες και ξεκινούν να τον βασανίζουν σωματικά και ψυχολογικά, χτυπώντας τον από τη μία, σωματικά δηλαδή, και απειλώντας τον με βιασμό όσον αφορά το ψυχολογικό κομμάτι. Τον μεταφέρουν στη Γαδά, όπου ο ψυχολογικός βασανισμός συνεχίστηκε. Συνεχίστηκε με τους 3 σωματικούς ελέγχους που ασκήθηκαν εναντίον του από κάθε βάρδια η οποία άλλαζε μέσα στη Γαδά. Επίσης συνεχίστηκε με τις απειλές για βιασμό, εκβιάζοντάς τον να υπογράψει ονόματα, στην ουσία στοχοποιώντας τον για την αντιπαράθεση η οποία έγινε στις 20. Και βέβαια προσπαθώντας να τον επηρεάσουν ψυχολογικά, λέγοντάς του ότι η κοινότητα δεν ενδιαφέρεται γι' αυτόν, ότι θα τον πουλήσουμε και ότι το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να υπογράψει ενάντια μας. Προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, αυτό που υπόθηκε στο 15χρονο δεν έχει υποθεί μόνο σε αυτό. Σκεφτείτε πόσοι άνθρωποι υπάρχουν μέσα στην κοινότητα χωρίς χαρτιά, πόσοι άνθρωποι ευάλωτοι κτλ. Και φανταστείτε την τρομοκρατία την οποία ασκεί η ασφάλεια, όχι τόσο μέσα στη γειτονιά, αλλά όταν αυτοί οι άνθρωποι βγαίνουν στον δρόμο. Λοιπόν, μέσα στη Γαδά επί ώρες, 6 αν δεν κάνω λάθος, αρνούνταν την πρόσβαση σε δικηγόρο και στη μητέρα του, παρόλο που ο ανήλικος ήταν κάτι που το ζητούσε διαρκώς. Πιάσαν με τη βία, πιάσανε το δάχτυλό του και ανοίξανε το κινητό του και μέχρι που τον απελευθερώθηκε είχαν μαζί του το κινητό ψάχνοντάς το, ο Θεός ξέρει τι ψάχνανε να βρούνε. Και βέβαια εκβιάζοντας, απειλώντας τον επίσης ότι θα απελαθούν από τη χώρα τόσο ο ίδιος όσο και ο ανήλικος αδερφός του, όσο και η μητέρα του. Και επίσης υπενθυμίζοντάς του ότι το γνωρίζουν μέσα από την προηγούμενη σύλληψή του το 22 κατά την επιχείρηση για την υπόθεση της Ρία. Η μητέρα βρίσκεται και αυτή μέσα στο κάδρο, όπως πολύ καλά μπορούμε να καταλάβουμε, των 70 αγνώστων. Άρα την ίδια στιγμή που ο ανήλικος γιος της βρισκόταν στην Γαδά βασανιζόμενος, η ίδια τελούσε υπό τον εκβιασμό της ενδεχόμενης σύλληψης. Βγάλαμε ανακοίνωση, εκθέσαμε το γεγονός δημόσια και στη συνέχεια μαζί με τη δικηγόρο μας και μαζί με τη μητέρα πήγαμε για να βρούμε το 15χρονο. Νομίζω ότι σε γενικές γραμμές το έχω κλείσει και αυτό το κομμάτι. Όσον αφορά την προπαγάνδα για το 15χρονο, τα ανέφερα πιο πριν. Ο οργανωτής της σύγκρουσης στα προσφυγικά, ύποπτος εμπλοκής με την εγχώρια τρομοκρατία. Αυτές είναι οι απαντήσεις του ελληνικού κράτους και της αστυνομίας και του Υπουργείου απέναντι σε αυτούς που βασανίζουν. Και ας θυμηθούμε και ανάλογες περιπτώσεις, με πρώτη και καλύτερη τη δολοφονία του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου, το ποια ήταν οι πρώτες
οι πρώτες ψευδείς ειδήσεις που διακινήθηκαν από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και όχι βέβαια μόνο σε αυτή την περίπτωση, αλλά και σε πάρα πολλές άλλες. Στην ουσία, σαν προσφυγικά, όλα αυτά τα χρόνια αντιμετωπίζουμε διπλή επίθεση, όπως πολύ καλά έχει υποθεί και από τις προηγούμενες και προηγούμενες συντρόφους και συντρόφισσες. Το έχει να κάνει με τα πλάνα ανάπλασης και την τεράστια μπίζνα σε ένα από τα μεγαλύτερα φιλέτα του κέντρου της Αθήνας. Το δεύτερο έχει να κάνει με την πολιτική καταστολή, για το ποιοι είμαστε, τι κάνουμε κτλ. Κάποιοι και κάποιες μας γνωρίζετε, για κάποια από όλα αυτά έχουν μιλήσει ήδη οι προηγούμενοι και οι προηγούμενες. Αποτελεί ένα ερώτημα, τι ακριβώς κάνουν τα προσφυγικά, το οποίο αποτελεί ένα τόσο μεγάλο κίνδυνο για το κράτος. Θα δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα, γινώντας στην κομμούνα των Παρισίων, η οποία υπό τον ένα ή τον άλλο τρόπο δεν ήταν η μεγαλύτερη επανάσταση που εξελίχθηκε, τουλάχιστον για την εποχή της. Παρ' όλα αυτά πνίγηκε στο αίμα. Ελάχιστοι στην ουσία μείναν για να μπορέσουν να μεταφέρουν ακριβώς αυτό το βίωμα και αυτή την εμπειρία. Ακριβώς γιατί το βίωμα και η εμπειρία της κομμούνας, δηλαδή η εξέγερση από τα κάτω και η εξέγερση αυτή η οποία συμπυκνώνει και ενοποιεί όλες τις διαφορετικότητες που μέχρι τώρα προσπαθούν να βρουν ένα κοινό έδαφος και αγώνα, συνέβη στο Παρίσι εκείνη τη στιγμή. Αυτό ήταν ο μεγάλος της κίνδυνος, γι' αυτό συνεχίζει να αποτελεί έμπνευση και παράδειγμα ως σήμερα, και αυτό το κίνδυνο και αυτή την ομοιότητα βρίσκουν οι δυνάμεις καταστολής και το ελληνικό κράτος απέναντι στα προσφυγικά. Δηλαδή, στην ουσία, το παράδειγμα αγώνα και ενότητας, το οποίο χτίζουμε καθημερινά όλοι εμείς οι τόσο διαφορετικοί μεταξύ μας. Υπό αυτή την έννοια και επειδή γνωρίζουμε ότι οι κατασταλτικές επιχειρήσεις όχι μόνο δεν θα σταματήσουν, αλλά θα ενταθούν, η μαύρη προπαγάνδα και ο ειδικός πόλεμος και οι προβοκάτσιες όχι μόνο δεν θα σταματήσουν, αλλά θα πάρουν το επόμενο διάστημα τερατώδες μορφές, σαν τους κομμουνιστές που πίνανε το αίμα των παιδιών κατά την ναζιστική κατοχή κτλ. Καλούμε πρώτον και κύριον τον τύπο να αντισταθεί στην μηντιακή μαύρη προπαγάνδα και τη στοχοποίηση των προσφυγικών με προβοκάτσιες και ψευδείς ειδήσεις. Καλούμε επίσης την ελλαδική κοινωνία όχι μόνο να στηρίξει, αλλά και να ακολουθήσει το παράδειγμα της κοινότητας και του δίκαιου αγώνα των προσφυγικών. Εμείς αυτό που έχουμε να πούμε από την πλευρά μας είναι ότι δεν θα φύγουμε από εδώ και δεν θα γονατίσουμε ούτε απέναντι στις απειλές του κράτους και της καταστολής, ούτε απέναντι στα καθρεφτάκια που μπορεί να μας προσφέρει. Αντίθετα, θα σταθούμε στο ύψος της ιστορίας, τόσο της δικής μας όσο και αυτού του τόπου, με τα σώματα και τις ζωές μας. Δηλαδή της ιστορίας της προσφυγιάς, της ιστορίας των Δεκεμβριανών και της ιστορίας των νέων αγώνων που επιχειρούν να ανθίσουν. Υπ' αυτή την έννοια σας καλούμε να σταθείτε μαζί μας. Γνωρίζουμε ότι θα πάμε φυλακή, αλλά οι αγώνες δίνονται μόνο με κόστος. Και έτσι μόνο κερδίζονται. Αυτά από εμάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία. Με αυτά τα λόγια... Ναι. Να κλείσουμε έτσι το κύκλο των τοποθετήσεων με τα λόγια του Δήμου από την κοινότητα. Έχουμε περάσει λίγο το χρόνο που είχαμε υπολογίσει, αλλά μπορούμε να περάσουμε σε ένα σύντομο κύκλο ερωτήσεων. Οπότε αν έχετε ερωτήσεις, με χαρά να απαντήσουμε σε ερωτήσεις σας.
Να πω κάτι. Αν θέλετε, μπορείτε να λέτε και το όνομά σας και από ποιο μέσο είστε. Ήθελα να ρωτήσω τι γίνεται με τον 15χρονο αυτή τη στιγμή που βρίσκεται, είναι ακόμα υποκράτηση, έχει ελευθερωθεί, υπάρχει κάποια δίκη. Ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή? Ο 15χρονος αυτή τη στιγμή είναι ελεύθερος, η δίκη του έχει ανακοινωθεί για το 2026. Αφέθηκε ελεύθερος χωρίς κανένα περιοριστικό όρο. Από την νομική άποψη, δηλαδή, έτσι είναι τα πράγματα. 2026, σε 2 χρόνια. Για 2 χρόνια είναι όμηρος του κράτους. Αυτή είναι η σωστή Οι αποτέλεση. απειλές για απέλασή του και της οικογένειάς του βασίζονται σε τι ακριβώς? Πώς μπορούν να απειλήσουν, σε ποια βάση? Νομική βάση. Νομική βάση δεν υπάρχει. Είναι απειλές που κάνουν οι δυνάμεις καταστολής σε ένα 15χρονο προκειμένου να το τρομοκρατήσουν. Δεν είναι, δηλαδή, δεν βασίζεται εκεί πέρα που του λένε το 15χρονο τη στιγμή που το συλλαμβάνουν αυτά τα πράγματα βασίζονται κάπου νομικά. Είναι καθαρά για την τρομοκρατία και τον ψυχολογικό του βασανισμό. Δηλαδή η οικογένειά και ο ίδιος βρίσκονται νόμιμα στην Ελλάδα. Ναι. Εννοείς έχουν χαρτιά. Ναι, ενώ αν είχαν κάποια βάση νομική να βάλουν πίσω. Καμία. Απλά έκανε την υποσημείωση. Έχουν Ναι, χαρτιά. ναι. Γιατί νόμιμα είναι όλοι για μας. Ναι, σωστά. Βέβαια να προσθέσω κάτι σε αυτό. Εάν θυμάστε, πριν μερικές εβδομάδες που έγινε κατάληψη στη νομική από διάφορο κόσμο, μέσα στον κόσμο που συνέλαβαν ήταν και 9 σύντροφοι και συντρόφισσες που ήταν από χώρες της Ευρώπης, για τους οποίους κινήθηκε διαδικασία απέλαση, χωρίς να υπάρχει. Οπότε καταλαβαίνουμε τι μπορεί να γίνει και πού πάει το πράγμα όταν μιλάμε για πολιτιακή εκτροπή και πλέον δεν έχουμε αυτό που είχαμε πει. Ιάννα Ζεπού από το Text Project. Μιλήσατε για προσπάθεια υποβάθμισης και στη συνέχεια δικτυοποίησης των προσφυγικών μέσω της ανάπλασης. Θέλω να ρωτήσω, υπάρχει απόφαση από το ΣΤΕ που κρίνει τα προσφυγικά ως διατηρηταίο έργο, σωστά? Πώς εξασφαλίζεται λοιπόν αυτή η απόφαση, δηλαδή πώς μπορεί να ανακαμφθεί αυτή η απόφαση από το ΣΤΕ ώστε να περάσουν την Ευρωπαϊκή του χώρου? Τα προσφυγικά για αυτό που είναι, τα υπερασπίζονται οι κάτοικοι τους. Είναι οι μόνοι οι οποίοι έχουν υπερασπιστεί και τη γειτονιά, αλλά και τα κτίρια τα ίδια. Ο τρόπος για να αλλάξει αυτό είναι ακριβώς η εκδίωξη των κατοίκων. Από τη στιγμή που σπάει η οργανωμένη κοινότητα και εκδιώκεται ένα μεγάλο μέρος των κατοίκων, στην ουσία ανοίγουν τα σχέδια του εξευγενισμού και της διπλής ανάπλασης. Με πρώτο σταθμό την εκ νέου υποβάθμιση των προσφυγικών. Δηλαδή, πολύ πριν έρθει το κράτος, με το που θα σπάσει η κοινότητα, θα έρθουν οι συμμορίες από το κέντρο της Αθήνας. Οι οποίες αφενός θα διώξουν και τους υπόλοιπους και αφετέρου θα δημιουργήσουν όλη αυτή την εικόνα στόχοποίησης η οποία θα νομιμοποιήσει την επέμβαση του κράτους. Όταν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, τα διατηρητέα, η συλλογική μνήμη, τα εθνικά και αρχιτεκτονικά μνημεία κτλ. Δεν θα έχουν καμία σημασία. Μία λεπτομέρεια, παιδί μου, δεν ξέρω αν είναι σημαντικό να το γράψεις ή όχι. Στο δεύτερο σπίτι, διαμέρισμα στο οποίο κατοίκησα,
γιατί μεταφερόμαστε ανάλογα με τις ανάγκες της κοινότητας και τις ανάγκες των σπιτιών βέβαια. Ήταν στο δεύτερο όροφο και είχε μία τρύπα όσο είναι τα χέρια μου αν τα ανοίξω. Προφανώς καταλαβαίνεις ότι 1 με 2 χρόνια μετά θα είχε καταρρεύσει όλο το κτίριο. Και αυτή ήταν η γενική κατάσταση όλων των προσφυγικών. Αν αυτή τη στιγμή όλα αυτά τα 24 χρόνια, από το 2000 δηλαδή μέχρι σήμερα, δεν υπήρχαν οι κάτοικοι με δικά τους έξοδο, με δική τους εργασία κτλ. Να επιδιορθώνουν όλα αυτά τα κτίρια, σήμερα τα μισά προσφυγικά θα ήταν γκρεμισμένα από το χρόνο και από την καταστροφή της ίδιας Πάντως η προστασία του χαρακτήρα τους με βάση το Συμβούλιο της Επικράτειας δεν καθορίζει την εμπορευματική σχέση που θα έχουν. Δηλαδή, μην έχουμε καμία αυταπάτη γι' αυτό. Είναι πάρα πολλά τα κτίρια, ειδικά στο Δήμο της Αθήνας και στην Αττική, τα οποία έχουν παραδοθεί κυριολεκτικά ακριβώς για να υποτίθεται για να προστατευτεί ο χαρακτήρας τους, ο οποίος είναι κτλ. Γιατί το κράτος, το δημόσιο, αυτή είναι η κυρίαρχη αντίληψη. Δεν μπορεί να τα προστατεύσει και να κρατήσει το χαρακτήρα τους παρά μόνο αν τα ιδιωτικοποιήσει. Δηλαδή, αυτό είναι η πιο συνηθισμένη γραμμή. Συμπληρωματικά τα λέω σε αυτά που είπε ο Δήμος, δηλαδή, για να μην έχουμε. Είναι ακριβώς έτσι. Ναι. Ναι. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση ή να κλείσουμε εδώ? Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Ναι, να σας ευχαριστήσουμε όλους, να ευχαριστήσουμε τους συντρόφους και τις συντρόφους από την Επιτροπή και από την κοινότητα των κατοικημένων προσφυγικών. Να ευχαριστούμε εσάς για όλο αυτό το χρόνο, σε αυτή την κρίσιμη περίοδο. Είναι πολύ σημαντική η παρουσία σας εδώ και θα τα ξαναπούμε μάλλον σύντομα. Αγωνιστικά και αλληλέγγυα. Πάντα.